Όπως κάθε Παρασκευή, έτσι και σήμερα, είμαστε κοντά σας, πιστοί στο πρόγραμμά μας. Λοιπόν, για την Αττική να υπενθυμίσουμε και για την Κορινθία ότι μας ακούτε στους 94,3, για τον νομό Ηλίας 98,6, νομός Λακωνίας 104,6, νομός Ρεθύμνης 92,6, νομός Χανίων 101,5, νομός Λέσβου 105, νομός Καβάλας 105,1, νομός Δράμας 105,1, νομός Κορινθίας είπαμε 94,3, το ίδιο με την Αττική, νομός Κιώτιδας 98, νομός Αρκαδίας 104,6, νομός Ξάνθης, Καβάλα, Θάσο 105,1, νομός Χίου 105, νομός Αχαΐας 104,1 και νομός Εδωλοκαρνανίας 94,2. Στις Βρυξέλλες μας ακούτε μέσα από το Alba Radio και στην Αυστραλία μέσω του Αντένα Αυστραλίας. Τηλέφωνο επικοινωνίας για όποιον επιθυμεί μέσω Viber, μέσω της πλατφόρμας του Viber, σημειώστε το αν θέλετε, είναι το 6939 943 943. Απέναντί μου είναι η Δανάη σήμερα στο στούντιο, αλλά έχουμε και καλεσμένο. Καλησπέρα και από μένα. Τον καλεσμένο τον έχουμε τηλεφωνικά και είναι ο κύριος Μπεξής. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα Ιωνά, καλησπέρα Ιωνάη. Καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς τα πας? Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία και χαίρομαι ιδιαιτέρως για τη σημερινή μας αυτή επαφή και τη φιλοξενία του σταθμού σας. Εμείς μεγάλη μας τιμή που είσαι κοντά μας να μας πεις τα τελευταία νέα πάνω σε δύο πράγματα. Πάνω σε δύο πράγματα. Θα κινηθούμε. Να πούμε δηλαδή και τον τίτλο της εκπομπής. Το ένα που θέλουμε να κινηθούμε, ο ένας άξονας, είναι το Magna Grecia, η Μεγάλη Ελλάδα λοιπόν. Ο δεύτερος άξονας που θέλουμε να κινηθούμε είναι η Αμφίπολη. Να μας πεις τις τελευταίες πληροφορίες για την Αμφίπολη. Και ό,τι άλλο προκύψει βέβαια, έτσι. Ναι. Καταρχάς να πω πως είμαι αρχαιολόγος και ιστορικός, εκδότης του περιοδικού Ιχόρ και ο ιδρυτής επίσης των εκδόσεων Εύανδρος. Με βιβλία που εκδίδουμε εδώ και πολλά χρόνια πάνω στον ελληνικό πολιτισμό και πάνω στις ελληνικές αξίες. Ναι. Θέλετε να ξεκινήσουμε λοιπόν από το μεγάλο κομμάτι της Magna Grecia, έτσι, της Μεγάλης Ελλάδος. Συγγνώμη, πριν ξεκινήσεις, να υπενθυμίσω στον κόσμο που μπορεί να το κοινοποιήσει αυτή τη στιγμή και μέσα από τα social media, επειδή είχαμε ένα τεχνικό πρόβλημα στο κανάλι το 01 Maze, σήμερα η εκπομπή μεταδίδεται ζωντανά από το YouTube και στο 02 Maze. Στο 02 Maze, όχι και, στο 02 Maze. Ωραία. Για όποιον θέλει να το δει. Για όποιον θέλει να έχει εικόνα, να βλέπει το στούντιο. Οκ. Πάμε λοιπόν, θέλετε να ξεκινήσουμε από τη Μεγάλη Ελλάδα, έτσι. Ναι. Θέλετε να μου κάνετε ερωτήσεις για να καταλάβετε καλύτερα μέσα από τις ερωτήσεις τι συμβαίνει? Κοίταξε, εγώ επειδή σε παρακολουθώ χρόνια και επειδή είχαμε και κατά περιόδους πιο στενές επαφές, το τελευταίο διάστημα λίγο έχουμε χαθεί από τον κορονοϊό, δηλαδή και έπειτα, ουσιαστικά. Ξέρω και λέω τώρα και σε όλο τον κόσμο ότι έχεις κάνει αρκετά ταξίδια, ότι έχεις αρκετές επαφές εκεί κάτω. Έχω πάρα πολλές επαφές, οι οποίες ξεκινάνε από το μακρινό 1996. Επίσης να πω ότι ξεκίνησα να σπουδάζω στην Ιταλία το 1980. Ξεκίνησα να σπουδάζω στην πόλη της Περούτζιας ή Περουσίας, στο κέντρο της Ιταλίας, όπου έμεινα για περίπου 4 χρόνια. Έχω δηλαδή σε μεγάλο βαθμό ιταλική παιδεία, την οποία και συντηρώ μέχρι σήμερα, και ξεκίνησα να σπουδάζω αρχαιολογία, έως ότου έκανα τη μεταγραφή μου στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών, από όπου και αποφοίτησα ως αρχαιολόγος και ιστορικός. Θέλω να πω ότι η επαφή μου με αυτόν τον ελληνισμό, και το λέω ελληνισμό γιατί
όταν θα πάει κάποιος από κοντά και δει τι συμβαίνει εκεί, θα καταλάβει γιατί το λέω αυτό. Οι ρίζες δεν έχουν χαθεί σε καμία περίπτωση. Θέλουν να μας κάνουν να πιστέψουμε κάποιοι και κάποιες ότι η Ελλάδα και ο ελληνισμός είναι κάτι πολύ μικρό και περιορίζεται σε μια μικρή έκταση, η οποία είναι αυτή που είναι τα σημερινά σύνορα αυτής της Ελλάδας. Όχι, σε καμία περίπτωση. Τα ταξίδια μου τα οργανωμένα στη Μεγάλη Ελλάδα ξεκινάνε το 1996. Από το 1996 μέχρι σήμερα επισκέπτομαι κάθε χρόνο πλην των τελευταίων χρόνων τη Μεγάλη Ελλάδα, και όταν λέω Μεγάλη Ελλάδα μιλώ για το κομμάτι από Νάπολη και κάτω, και βεβαίως και για τη Σικελία, έτσι για να καταλαβαίνουμε τι είναι Μεγάλη Ελλάδα, η οποία Μεγάλη Ελλάδα, την οποία μάλλον την παρατηρώ από τότε συστηματικά, έχω επαφές από το 1996, όταν ακόμα υπήρχε Ιταλικό στρατό στη Σικελία, και η Σικελία, η οποία είναι μια αυτόνομη περιοχή, ο κόσμος δεν γνωρίζει τι είναι Σικελία, ο πολύς ο κόσμος, και παρατηρώντας από τότε, όταν μπαίναμε στους αρχαιολογικούς χώρους, τότε ήταν ελεύθεροι, ήταν πολύ πιο πίσω και πολύ παραμελημένος ο Νότος, και αυτό έχει αιτία το οποίο σας λέω. Παρατηρούσα λοιπόν κάθε χρόνο μέχρι και το 2018, που το 2018 ήμασταν σε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση που έγινε στο Μεταπόντιο, η επίσημη χορηγή επικοινωνίας, που καλύψαμε όλα αυτά που γίνανε το 2018. Ήταν μια κρίσιμη χρονιά για την ελληνικότητα στη Μεγάλη Ελλάδα, το 2018 λοιπόν, όπου έγινε ένα απίστευτο φεστιβάλ του Μεταποντίου, με κόσμο που συμμετείχε, που απλώθηκε σε πολλά σημεία από τότε, από το 2018, και πριν βεβαίως υπήρχε σε πολλά σημεία της Μεγάλης Ελλάδας. Παρατηρώ λοιπόν πως υπάρχει μια πολύ μεγάλη άνθηση ελληνικότητας και επιστροφή στις ρίζες. Λέω επιστροφή στις ρίζες διότι για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για την Νότιο Ιταλία ή τη Μεγάλη Ελλάδα, θα πρέπει να ξέρουμε και την ιστορία της Ιταλίας. Να γνωρίζουμε για παράδειγμα τις ελληνικές πόλεις του Νότου, που είναι πάμπολες. Να γνωρίζουμε για την ελληνική τρινάκρια, που είναι η Σικελία, 3 άκρα. Και μέχρι σήμερα η επίσημη σημαία της Σικελίας, που είναι κίτρινη και κόκκινη, έχει σαν σύμβολο το σύμβολο των τρισκέλιων, με τα στάχια στη μέση, διότι η Σικελία, για τον κόσμο που δεν ξέρει, είναι η μητέρα γη της θεάς Δήμητρος, και συγκεκριμένα στην Ένα, που είναι στο κέντρο της Σικελίας. Όπως βλέπετε τη Σικελία, στο κέντρο ακριβώς βρίσκεται σήμερα μια μικρή πόλη, αλλά πάρα πολύ σημαντική, που λέγεται Ένα, με 2 νη. Η Ένα λοιπόν ήταν η αγαπημένη μου Ένα, γιατί πάω συνέχεια εκεί, ήταν ο τόπος από όπου η Περσεφόνη απήχθη στα λιβάδια της Σικελίας, γιατί η Σικελία είναι παιδινή σε πολύ μεγάλο μέρος, με απίστευτα λιβάδια, πανέμορφη. Απήχθη λοιπόν στα λιβάδια της Ένας, και από εκεί, από τον Πλούτονα, και από εκεί πλέον πάει στην Ελευσίνα μετά η μητέρα της, αναζητώντας, η Δήμητρα δηλαδή, αλλά αυτό το ξέρουν ελάχιστοι που σας λέω, και είναι πασίγνωστο, θα έπρεπε να είναι πασίγνωστο. Άρα τα ελευσίνια μυστήρια έχουν αρχίσει στη Μεγάλη Ελλάδα, όχι στην Ελευσίνα. Η Ελευσίνα είναι ο σταθμός της θεάς Δήμητρας όταν ψάχνει την κόρη της, και έτσι έχουμε όλο το μύθο, το Καλιχωρών Φρέαρ,
κτλ. Η αρχή γίνεται στη Σικελία, γιατί η Σικελία είναι Ελλάδα. Όπως σας το λέω, η Σικελία είναι Ελλάδα. Μην κοιτάτε τα σημερινά μας σύνορα. Καμία σχέση δεν έχουν τα σύνορα του ελληνικού πολιτισμού. Άλλα τα σύνορα του ελληνικού κράτους και άλλα τα σύνορα του ελληνικού πολιτισμού. Έτσι. Μάλιστα. Θα ήθελα να ακούσω όμως τις ερωτήσεις σας σε πιο συγκεκριμένα για να σας αναλύσω ακόμα περισσότερα. Εγώ προσωπικά δεν έχω κάποια ερώτηση στην παρούσα φάση. Ο Ιων έχει μάλλον από ό,τι ξέρω. Κοίταξε, έχει μια πολύ ωραία ροή. Εγώ δεν θέλω να χαλάσω τον ηρμό της συζήτησης ή της αφήγησής σου προκειμένου να ακούσεις ερώτηση απαραίτητα. Τι θέλετε, τι είναι αυτό που περισσότερο... Όχι, αυτό που πες είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ σιγά σιγά θέλω να πάμε και μέχρι το σήμερα, αλλά θέλω να οδηγηθείς και μόνος σου σε αυτό. Δηλαδή σήμερα τι γίνεται. Δηλαδή εγώ βλέπω και μέσα από τις σελίδες που υπάρχουν από την, και από το Facebook και από δηλαδή και τα social δίκτυα, βλέπω ότι υπάρχουν κάποια δρόμενα που ακολουθούνται μέχρι σήμερα, προσελκύουν και τουρισμό, μιλάνε ελληνικά, τραγουδάνε στα ελληνικά, τα γκρικάνικα όπως λέγονται, έτσι, κάποια τραγούδια που έχουν ρίζες μάλιστα στην αρχαία ελληνική. Ωραία. Έτσι, αυτά θέλω να μας πεις. Να μας πεις, επειδή βλέπω ότι έχουν κάνει μέχρι και κάποιες κινήσεις αναγνώρισης, ας πούμε, νομίζω έχει αναγνωριστεί κιόλας σαν μειονότητα στην Ιταλία, αν δεν κάνω λάθος. Βεβαίως, γιατί θα σας πω τώρα, το Ιταλικό κράτος φέρεται με έναν πολύ όμορφο τρόπο γενικότερα όσον αφορά και μάλιστα υποστηρίζει την ελληνική γλώσσα, τη διάλεκτο, η οποία διάλεκτος ομιλείται δυστυχώς όχι σε τόσα μέρη όσα σε όσα ήτο στην αρχαιότητα, τα νεότερα χρόνια, γιατί βλέπετε με τις ερωτήσεις θα μπορέσω να σας πω πολύ περισσότερα και να σας αναλύσω πολύ περισσότερα. Δηλαδή η Γκρετσία Σαλεντίνα, για παράδειγμα, που είναι η Ελλάδα του Σαλέντο, όπου καταρχάς πρέπει να σας πω ότι όσο και σας φαίνεται περίεργο, επειδή τα έχω περπατήσει τόσο πολύ όλα αυτά τα μέρη και ειδικά τη Σικελία, την αγαπημένη μου Σικελία, που τρέχω μια μεγάλη αγάπη στη Σικελία, μπορώ να σας πω ότι ίσως τη γνωρίζω καλύτερα από ότι την Ελλάδα, τη Μεγάλη Ελλάδα. Η Γκρετσία Σαλεντίνα λοιπόν, δηλαδή η Σαλαντινή Ελλάδα, που βρίσκεται στη νότιο-ανατολική Ιταλία, είναι η Χερσόνησο του Σαλέντο και είναι και η Ουνιβερσιτά της Σαλέντο που υπάρχει μέχρι σήμερα. Κέντρο, ας το πούμε πως είναι η πόλη του Λέτσε, όπου το Λέτσε έχει σύμβολο την Δρύ του Διός και την Λίκαινα. Προσέξτε το αυτό. Δηλαδή δύο πόλεις της Ιταλίας, πολύ σημαντικές για διαφορετικούς λόγους η καθεμία, η μία το Λέτσε και η άλλη η Ρώμη, έχουν σε σύμβολο την Λίκαινα. Η Λίκαινα τώρα είναι σύμβολο αρκαδικό ελληνικό και δεν είναι ρωμαϊκό, με την έννοια που θεωρούμε τους Ρωμαίους ξένους, και οι Ρωμαίοι δεν είναι ξένοι. Ο ρωμαϊκός πολιτισμός, και εδώ υπάρχει και μια άλλη φοβερή, γιατί ήταν εμφύλιος, ο πόλεμος Ρώμης Ελλάδος ήταν εμφύλιος. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνονται περίεργα αυτά που σας λέω, αλλά έχουμε όλη μπορούμε να το στοιχειοθετήσουμε αυτό για να κατανοήσετε στη συνέχεια πόσο βάση έχει. Δηλαδή η Ρώμη και το Λέτσε έχουν τη Λίκαινα, που η Λίκαινα είναι σύμβολο των Αρκάδων, γιατί στη Ρώμη και στην περιοχή της νότιο-ανατολικής Ιταλίας πήγανε Αρκάδες πελασγοί. Στη Ρώμη ειδικά είναι γνωστό και από τον Οβίδιο και από άλλους Λατίνους που γράφουν για τη Ρώμη ότι απικίστηκε από Έλληνες και μάλιστα από τον Έβανδρο. Στο τρίτο τεύχος του Ιχόρ
στον αριθμό 3 το 2000, αν δεν κάνω λάθος είναι το Νοέμβριο του 2000, έχω γράψει ένα άρθρο πάνω σε αυτό ειδικά. Με συγχωρείτε. Όπου φεύγουν οι Αρκάδες με τον Εύανδρο και τη μητέρα του την Νικοστράτη από το Παλάντιο για να πάνε στην Ιταλική Χερσόνησο. Μάλιστα φεύγει εξόριστος ο Εύανδρος μαζί με κάποιους άλλους Αρκάδες, μαζί με τη μητέρα του Νικοστράτη όπως σας είπα, και φεύγουν και πάνε, και με αυτά μας τα λέει και ο Βυργίλιος και ο Οβίδιος, δεν είναι Έλληνες ιστορικοί που τα λένε. Φεύγουν από την περιοχή του Παλαντίου, που το Παλάντιο μέχρι σήμερα είναι λίγο έξω από την Αρκαδία, από την Τρίπολη, με συγχωρείτε. Φεύγουν λοιπόν, βγαίνουν, κάνουν συγκεκριμένο δρομολόγιο που το ξέρουμε πως πήγε με το πλοίο, φτάνουν ψηλά λοιπόν και αποβιβάζονται στην περιοχή της Ρώμης, φτάνουν σε έναν λόφο που ονομάζεται Παλατίνος λόφος, από το Παλάντιο, μέχρι σήμερα λέγεται Παλατίνος, άλλωστε, προς τιμήν του Ευάνδρου και της μητέρας του. Η μητέρα του λατρεύεται ως μια ηρωική μορφή τα επόμενα χρόνια και λέγεται Καρμεντίνα, και έχουμε την πόρτα Καρμεντίνα στη Ρώμη, η μητέρα του Ευάνδρου, και εκεί χτίζουν την πρώτη Ρώμη, προσέξτε, η οποία Ρώμη αυτή πρόκειται να γίνει η τεράστια Ρώμη που γνωρίζουμε. Ο Ρωμήλος και ο Ρέμος τώρα πάλι συνδέονται με τη Λίκαινα, που η Λίκαινα ακριβώς είναι η συνέχεια αυτή του αρκαδικού παρελθόντος. Και εν συνεχεία στο Λέτσε, όπου το αρχαίο Αλίτιον, γιατί το ελληνική περιοχή το Λέτσε, πεντακάθαρα, όπως και όλες οι γύρω εκείνες τις περιοχές, εκεί λοιπόν έχουμε την Δρύ του Διός, το σύμβολο του Διός στη Δρύ, και έχουμε τη Λίκαινα πάλι την Αρκαδική. Εκεί λοιπόν υπάρχουν μέχρι σήμερα σε αυτές τις πόλεις, υπάρχει μια ένωση που έγινε σχετικά πρόσφατα το 1966, και έχουμε τις πόλεις της Γκρετσία Σαλεντίνα, είναι Unione dei Comuni della Grecia Salentina, και αποτελείται από 11 πόλεις, οι οποίες αυτές 11 πόλεις και μικρότερα χωριουδάκια έχουν σκοπό να διατηρήσουν την ελληνική γλώσσα. Η Ιταλική κυβέρνηση τώρα, και εδώ είναι το πολύ σημαντικό, θα μπορούσα να σας πω τα ονόματα αυτά, είναι το Καλημέρα, είναι το Μαρτινιάνο, το Μαρτάνο, το Καστανιάνο ντέι Γκρέτσι, το Σολέτο, η Στερνατία, που είναι η Στερνατία, ξέρετε τι σημαίνει? Όταν φεύγανε οι άντρες από τη Στερνατία, την έχω επισκεφτεί πολλές φορές και έχει και ένα καταπληκτικό υπόγειο εντοτριβείο των παλαιών Ελλήνων, όταν φεύγανε για να πάνε να δουλέψουν στο βορρά, οι γυναίκες, προσέξτε, χτυπάγανε το στέρνο, και από την κίνηση που κάνανε για να χτυπήσουν, που φεύγανε για να πάνε να εργαστούν, θρηνούσαν, γιατί τους χάνανε οι γυναίκες που πηγαίνανε μακριά, χτυπάγανε το στέρνο, ονομάστηκε Στερνατία μέχρι σήμερα λοιπόν. Καταπληκτικό. Ναι, είναι φοβερό. Είναι απίστευτη αυτός ο ελληνισμός, αυτή η μεγάλη Ελλάδα. Όταν κάποιος πάει, κατανοεί ότι η εικόνα που είχε για το ελληνικό είναι πάρα πολύ μικρή. Ότι αυτή εδώ η χώρα είναι μια μικρή χώρα απέναντι στα τεράστια σύνορα που έχει ο ελληνισμός. Και δεν σας μιλάω μόνο για την Ιταλική Χερσόνησο, θα σας μιλήσω για την Γαλλία, θα σας μιλήσω για τον νότο της Γαλλίας, θα σας μιλήσω για την Ιβηρία, που οι ταυρομαχίες είναι κατάλοιπο των μινωικών ταυροκαθαψιών. Να μιλήσουμε για τη Μικρά Ασία, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο. Να μιλήσουμε για την Συροπαλαιστινιακή ακτή. Παντού, μα παντού βλέπεις Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι τεράστια έννοια. Έτσι. Σας έλεγα λοιπόν ότι εκεί στο Λέτσε, πρωτεύουσα, οι άνθρωποι μέχρι σήμερα, και έχω πάρα πολλούς φίλους εκεί που πάω και τους βρίσκω, μιλάμε, κάνουμε και γλέντια μαζί, προσπαθούμε να φέρουμε κι άλλους Έλληνες, λέμε ελάτε εδώ, ελάτε στη Μεγάλη Ελλάδα, και σας το λέω και τώρα, το λέω στους ακροατές και στις ακροάτριες, πηγαίνετε στη Μεγάλη Ελλάδα, δώστε δύναμη στους ανθρώπους που βρίσκονται εκεί. Να μην σας μιλήσω για την Νάπολη,
για την Παρθενόπη. Που η Παρθενόπη, η Νάπολη, γιατί αυτό πάει πάρα πολύ πίσω. Πάει στην ίδρυση του Ιταλικού κράτους και στο τι ήταν πριν εκεί, πριν ιδρυθεί το Ιταλικό κράτος. Πας περιπτώσει, ίσως το φέρει στη συνέχεια η κουβέντα μας. Αλλά θέλω να ξέρετε κάτι. Ότι στα χωριά αυτά τα ελληνικά, με νύχια και με δόντια, και έχουν τεράστια ανάγκη τη βοήθεια των Ελλήνων, και πρέπει οι Έλληνες να πηγαίνουν. Όπου βλέπετε οργανωμένα ταξίδια και γίνονται στη Μεγάλη Ελλάδα και γίνονται ειδικά εκεί στα ελληνόφωνα, χώρια τα άλλα ελληνόφωνα της Καλαβρίας, γιατί έχουμε και άλλα ελληνόφωνα χωριά κάτω. Έχουμε την Πόβα, τη Βούα δηλαδή, όπου οι πόλεις έχω κάνει και μια ομιλία εκεί συγκεκριμένη στο Κέντρο Ελληνόφωνων Σπουδών, στην Βούα δηλαδή. Εκεί λοιπόν έχουν ανάγκη τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Αντί να πηγαίνετε και να αφήνετε το συνάλλαγμά σας σε Τουρκίες και άλλα μέρη που είναι και εχθρικά απέναντι σε εμάς, πηγαίνετε στη Μεγάλη Ελλάδα, και σας το δίνω σαν μήνυμα αυτό, και σε άλλα κράτη που έχουν και μία όχι και τόσο καλή χώρια του λαού. Μιλάω για την κρατική αυτή τη στιγμή, γιατί ο λαός πάντα, ο κόσμος, ακόμα και στην Τουρκία, στα μικρασιατικά παράλια, υπάρχει μια μεγάλη αγάπη για τους Έλληνες. Αλλά οι κυβερνήσεις πολλών κρατών έχουν μια εχθρική στάση απέναντί μας. Όμως, σας λέω, επισκεφτείτε, αξίζει, δίπλα είναι. Όπως θα μπείτε στο πλοίο για να πάτε στην Κρήτη, στα νησιά των Δωδεκανήσων του Αιγαίου, πηγαίνετε, μπείτε μέσα, είτε από Πάτρα είτε από Ιγουμενίτσα, μπείτε μέσα, μια νύχτα είναι ουσιαστικά, και βγαίνετε την άλλη μέρα το πρωί στη Μεγάλη Ελλάδα. Κάντε το και σας το δίνω σαν να ενισχύσετε τους. Οι άνθρωποι ακούνε για Ελλάδα και κλαίνε. Έτσι. Πασχίζουν να διατηρήσουν την ελληνική τους γλώσσα, πασχίζουν να διατηρήσουν τα ελληνικά τους ήθη. Και εμείς τι κάνουμε αυτό το κράτος εδώ? Τους ξεχνάμε, τους γράφουμε. Τους γράφουμε, απόλυτα. Πλην κάποιες φωτοβολίδες που πέφτουν, κάποια πυροτεχνήματα, ναι, θα βοηθήσουμε, θα κάνουμε κάποιες επισκέψεις, και μετά τίποτα. Και εγώ προτείνω σε όλο τον κόσμο, όποιος πάει και επισκεφθεί, είτε διακοπές είτε οτιδήποτε, ή αν αποκτήσει επαφές και σχέσεις, στείλτε τους βιβλία, ελληνικά. Υπάρχουν βιβλιοθήκες εκεί, που και παιδιά, νέα παιδιά, που θέλουν να διαβάσουν για την Ελλάδα. Ακριβώς. Το καλύτερο δώρο για αυτούς είναι να τους πας σε ένα χωριό, δηλαδή ένα βιβλίο ελληνικό, να πεις στη βιβλιοθήκη του χωριού. Σας είπα τα χωριά, υπάρχουν, είναι η Καλημέρα, το Κοριλιάνο Διοτράντο, το Μαρτάνο, το Μαρτινιάνο, Λέτσε να πάτε, στο Λέτσε. Ακούστε, το Λέτσε, επειδή εγώ το κάνω συνέχεια γιατί μένω και εκεί στο Λέτσε. Στο Λέτσε θα σας πω απλά ότι βγαίνετε στο Μπρίντιζι και με το αυτοκίνητο είναι 20 λεπτά ακριβώς. 20 λεπτά ακριβώς βγαίνετε από το λιμάνι στο Μπρίντιζι και φτάνετε στο Λέτσε. Από το Λέτσε για να πάτε στα χωριά είναι άλλα 15-20 λεπτά. Τόσο απλά. Ναι. Τόσο απλά. Ναι. Και θα πάτε εκεί, υπάρχουν σύλλογοι, υπάρχουν άνθρωποι, να τους δώσετε κουράγιο, να τους μιλήσετε ελληνικά, χαίρονται να ακούνε ελληνικά, κάνουν φεστιβάλ πολλά, έχω πάει σε αρκετά από αυτά με τα γρεκάνικα τραγούδια τα υπέροχα. Υπάρχουν άνθρωποι που αγωνίζονται για αυτή την παράδοση. Πρέπει να ξέρετε ότι και η ταραντέλα, το μουσικό είδος, είναι διονυσιακή μορφή και διονυσιακή μουσική. Και ο Πιέρ Πάολο Ντε Τζόρτζι, ο καλός μου φίλος και μουσικός, διοργανώνει σε όλη την Ιταλία, μάλιστα διοργάνωσαν και ένα για μας που πήγαμε με κάτι φίλους, διοργανώνουν φεστιβάλ ταραντέλας και πίτσικας. Η πίτσικα που έχει άμεση σχέση με την αρχαία ελληνική, που σημαίνει τσιμπάο, που έχει σχέση με το τσίμπημα, μέχρι σήμερα, κοιτάξτε, η διονυσιακή μουσική και διονυσιακά δρόμενα διατηρούνται στη Μεγάλη Ελλάδα. Υπάρχουν σύλλογοι, πίτσικα, άμα γράψετε πίτσικα, θα δείτε αυτό το χορό τον εκπληκτικό, τον διονυσιακό,
που μέχρι σήμερα χορεύεται. Και βεβαίως ένα κέντρο άλλο πολύ σημαντικό είναι ο Τάρας, ο Τάραντας. Έτσι, μ' ακούτε? Ναι, βεβαίως, με μεγάλη προσοχή. Ναι, ο Τάραντας, που είναι, ο Τάραντας είναι όταν θα βγείτε από τον μπάρι είναι 1 ώρα περίπου, δεν είναι παραπάνω. Εγώ έχω φτάσει, για να καταλάβεις, μέχρι και τα Ορμήνα Μεσίνα κάτω. Τέλεια, τα Ορμήνα Μεσίνα, Σικελία. Ναι, ναι. Είναι πολύ απλό. Βγαίνετε μέχρι το Ρέτζο, το Ρήγιον, όπου το Ρήγιον δεσπόζει η μορφή της Θεάς Αθηνάς στην παραλία. Τι να σας λέω τώρα. Και φτάνει στο Ρήγιο, που έχει ένα καταπληκτικό αρχαιολογικό μουσείο που και είναι εκεί τα γάλματα τα φοβερά, και βλέπεις τα μπρόντζιντι Ριάτσε όπως λέγονται, που φημολογείται πως ήταν έργα, οι 2 πολεμιστές του Ριάτσε που φημολογείται πως ήταν έργα του Φίδια. Φτάνεις εκεί και περπατάς κατά μήκος της παραλίας, στο Λουγκομάρε, βλέπεις απέναντι τη Σικελία, τη Μεσίνη δηλαδή, άλλη ελληνική πόλη, προς τιμή της Μεσίνης, της Βασίλισσας Μεσσηνίας, Μεσίνα μέχρι σήμερα λέγεται, και βλέπεις μπροστά σου ξαφνικά ένα τεράστιο άγαλμα της Θεάς Αθηνάς με το δόρυ. Έχει και τους, και πώς το λένε, το Ποσειδώνα, έχει πάρα πολλά αγάλματα γεμάτα. Ο Ποσειδώνας είναι στη Μεσίνη ακριβώς. Ναι. Και όχι μόνο αυτό, έχει και αρχαία θέατρα, δηλαδή έχει και αρχαία κτίσματα, αρχαιοελληνικά κτίσματα, πάρα πολλά. Ναι, είναι ζωντανό. Ελλάδα δεν έχουμε ούτε για αστείο τόσα. Ναι, αυτό λέω. Για αστείο, γιατί είναι ζωντανός ο ελληνισμός. Συγγνώμη που θα σας το πω. Δεν θέλω να το πω, αλλά θα το πω. Εδώ είναι η καρδιά του ανθελληνισμού, εδώ στην Ελλάδα. Εντάξει, σε αυτό που λέμε Ελλάδα, δυστυχώς το αποκαλώ, είναι η καρδιά του ανθελληνισμού. Θα έπρεπε, το λέω με όλη την κατανόηση του τι λέω. Έτσι, με πλήρη επίγνωση. Εδώ είναι η καρδιά του ανθελληνισμού. Ό,τι ελληνικό εδώ διώκεται. Ωραία. Θα πρέπει να πάρει πρόσημο. Φτάνεις στη Μεσίνη, περνάς απέναντι, με τις Λίνε Καρόντε, Χάρονδας, ο μεγάλος νομοθέτης. Βάλε μία άνω τελεία, γιατί θα μας κόψει το σύστημα υποχρεωτικά. Βάλε μία άνω τελεία και επιστρέφουμε σε 10 δευτερόλεπτα. Έτσι, γιατί πρέπει να πάμε σε υποχρεωτικό διάλειμμα. Έτσι, παραμένει στη γραμμή και εσείς παραμένετε όλοι εκεί. Ελλάδα FM. Η ώρα είναι 10:30. Θέλεις οικονομία. Θέλεις Μασούτη. Έως την Τετάρτη, προϊόντα Velaflex, Coleston και Listerine στη μισή τιμή. Επιλεγμένα προϊόντα Gillette 35% φθηνότερα. Ταμπλέτες και Gel Max Finish στη μισή τιμή. Ακόμη προϊόντα Sealed Bank, Vanish, Calgon και Airwick Botanica 40% φθηνότερα. Μασούτης. Οικονομικά και ελληνικά. Είναι αληθινό, είναι τζάμπο τραγανό. Αλλά τη ρίγανη χωρίς δοκίμασε. Και θα δεις, δεν το χωράει ο νους αυτή τη γεύση την ακούς. Δεν το χωράει ο νους αυτή τη γεύση την ακούς. Ρε, τι πατατάκι έκανε πάλι ο Όχονος. Jumbo Crunchy Chips. Από την Όχονο Snack. Πίνασα, τι λες για πίτσα? Αν είναι αυτή που φάγαμε προχθές με τη σπιτική τραγανή ζύμη και τη σούπερ γεύση, λέω ναι. Μα φυσικά, πίτσα Ζεάκης, φανατικά. Πλούσια σε υλικά, μοναδική σε γεύση. Όπως και τα μπέργκερς, οι μακαρονάδες, οι σαλάτες. Να πάρουμε και μια σαλάτα, Παράγγειλε online από το pizzazeakis.com ή κατέβασε την εφαρμογή στο κινητό σου. Έχει ειδικές προσφορές και κερδίζουμε πόντους και εκπτώσεις για τις επόμενες παραγγελίες. Τέλεια! Πίτσα Ζεάκης στις Αχαρνές Αττικής και στην Πάτρα. Άμεσα στο χώρο σας με ένα τηλεφώνημα στο 210 2460 025 για τις Αχαρνές και στο 2611 81 81 12 για την Πάτρα. Καθημερινά 6 το απόγευμα με 12 τα μεσάνυχτα. Delivery σε όλη την Πάτρα και για τις Αχαρνές delivery σε Μενίδη, Θρακομακεδόνες, Άνω Λιώσια και Ολυμπιακό χωριό. Ελλάδα 94,3 στα FM. Εδώ σεβόμαστε όλες τις απόψεις.
Ελλάδα FM 4,3, ακούτε την εκπομπή Ώρα Ταξιδιώτες. Μας ψάχνετε και μας βρίσκετε στα social media, κυρίως στο Facebook, στην ομάδα μας Ώρα Ταξιδιώτες, και η εκπομπή μεταδίδεται ζωντανά και για να έχετε μια πλήρη εικόνα από το στούντιο, από τα δρόμενα. Λοιπόν, σημερινό θέμα και καλεσμένος είναι ο Βαγγέλης ο Μπεξής, αρχαιολόγος, εκδότης του περιοδικού ΙΧΟΡ και ιδιοκτήτης των εκδόσεων Εύανδρος, με μεγάλη ιστορία πίσω και προσφορά προς το ελληνικό το κομμάτι. Αυτά θα πρέπει να επιδοτούνται, Δανάη, κανονικά. Αυτές οι κινήσεις από το ελληνικό κράτος και από το Υπουργείο Πολιτισμού. Τέλος πάντων, ας μείνουμε εκεί. Βαγγέλη, μας έλεγες για την Ταορμήνα, για τη Μεσίνα, περνώντας τη Μεσίνα, εκεί σε διακόψαμε. Από τη Μεσίνα, λοιπόν, όπου έχουμε το καταπληκτικό άγαλμα του Θεού Ποσειδώνος, που φαίνεται ξεκάθαρα, είναι μια κυκλική πλατεία, φεύγουμε και πάμε μετά στο Ταυρομένιον. Αφού πρώτα στα αριστερά μας έχουμε, όπως κατεβαίνουμε, είμαστε από τη Μεσίνη και κατεβαίνουμε προς τα κάτω, βρίσκουμε το Τζαρντίνι Νάξος. Η Τζαρντίνι Νάξος είναι η αρχαία Νάξος, την οποία τη φτιάξανε ναξιώτες. Μέχρι σήμερα έτσι λέγεται, η κήπη της Νάξου. Όπου και έχω απίστευτες αναμνήσεις πάλι, λατρεία για την Ελλάδα του σύγχρονους. Και το Ταυρομένιον είναι η Ταορμήνα η σημερινή, που είναι το πιο τουριστικό μέρος της Σικελίας. Εκεί βρίσκεται το απίστευτο θέατρο του Ταυρομενίου. Και πιο κάτω όταν θα συνεχίσουμε θα βρούμε βέβαια τη Μητρόπολη του ελληνισμού, που είναι η αγαπημένη πόλη των Σιρακουσών. Πανέμορφη πόλη οι Σιρακούσες και κρατάνε το χρώμα τους μέχρι σήμερα. Όποιος έχει πάει αυτό το καταλαβαίνει. Και γενικότερα σας λέω για άλλη μια φορά, δεν θα κουραστώ να το λέω, πηγαίνετε στη Μεγάλη Ελλάδα, πηγαίνετε στη Σικελία, πηγαίνετε στο Ρήγιο, όπου στο Ρήγιο εκεί κοντά είναι τα ελληνόφωνα, όπως είπαμε, πηγαίνετε στον Κρότονα, όπου και στον Κρότονα υπάρχει μια μεγάλη αναγέννηση και υπάρχουν επαφές και με ανθρώπους που βρίσκονται εκεί, όπως υπάρχουν επαφές με όλη την κάτω Ιταλία, κρατάμε, και με συλλόγους και με άτομα και με ομάδες. Γιατί δημιουργείται μία επανάσταση, αγαπητέ Ιωνά, αγαπητή Δανάη και αγαπητές ακροάτριες και ακροατές. Υπάρχει μια πνευματική επανάσταση, κυριολεκτικά όπως σας το λέω, στη Μεγάλη Ελλάδα, που ζητάνε να επανέλθουν στις ρίζες τους. Ζητάνε, μάλιστα έχει βγει και η σημαία της Μεγάλης Ελλάδος, που είναι ο τρίποδας του Κρότονος, μέσα σε, μπορείτε να τη βρείτε άμα γράψετε Μπαντιέρα Μάνια Γκρέτσα, η σημαία της Μεγάλης Ελλάδος, που μαζί με, να σας πω για παράδειγμα, ο Τάρας, η πόλη του Τάραντος, το σήμα που στο Δημαρχείο έχω πάει πολλές φορές και έχω μιλήσει, έχω δει τους ανθρώπους της Δημοτικής Αρχής, και πρέπει να πω ότι η σημαία του Τάραντος, της πόλης του Τάραντος, έχει επάνω τον Ποσειδώνα πάνω σε ένα δελφίνι και γράφει στα ελληνικά Τάρας, στα ελληνικά, δεν το γράφει με λατινική γραφή, στα ελληνικά. Και μάλιστα ο Τάρας, και έχουν κινηθεί πάρα πολύ έξυπνα και πρέπει να τους δώσουμε συγχαρητήρια, επειδή είναι η μοναδική απικία των Σπαρτιατών παγκοσμίως, προσέξτε τι σας λέω, είναι η μοναδική απικία των αρχαίων Σπαρτιατών, και μάλιστα ήταν οι καλούμενοι Παρθενίες, που ήταν μια ειδική ομάδα πολιτών της Σπάρτης, φτιάχνουν, διατρανούν παντού, φωνάζουν ότι είμαστε Σπαρτιάτες μέχρι σήμερα. Το καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω, είναι περήφανοι για την ελληνική τους καταγωγή και δι για τη σπαρτιατική τους καταγωγή. Μάλιστα. Και εμείς είμαστε περήφανοι για αυτούς, μπορώ να σου πω. Τέλος πάντων, δεν ξέρω αν θέλεις να πεις κάτι ακόμα γι' αυτό. Νομίζω ότι δώσαμε μια πρώτη εικόνα. Όχι, μπορώ να σου πω πάρα πολλά, μέχρι το πρωί μπες στο μιλάω γι' αυτό. Και να σας εξηγήσω. Γιατί έχουμε ανακοινώσει ότι θα έχουμε και το άλλο θέμα,
Έχω λάβει τώρα, έχω εδώ στο Viber του σταθμού, που να το δώσω άλλη μια φορά, όποιος θέλει να μας στέλνει στην πλατφόρμα του Viber μηνύματα, είναι το 6939 943 943. Να τονίσω ότι το τηλέφωνο αυτό και τα μηνύματα μπορούμε να το βλέπουμε μόνο 10 με 12 βράδυ Παρασκευής, που είναι η εκπομπή. Οποιαδήποτε άλλη ώρα ακούτε την εκπομπή σε επανάληψη, δεν έχουμε δυνατότητα να επικοινωνήσουμε, να δούμε τα μηνύματά σας. Λοιπόν, είναι 6939 943 943. Λοιπόν, στο Viber έχουν έρθει μηνύματα που μας λένε πότε θα μιλήσει για την Αμφίπολη ο κ. Μπεξής, να μας πει τα νέα, τι γίνεται, τι παίζει. Ναι. Να μην δώσουμε για την Αμφίπολη, αλλά αυτό το κομμάτι, το πρώτο της Μεγάλης Ελλάδος, πιστέψτε με, είναι απίστευτα σημαντικό. Γιατί μιλάμε για έναν πληθυσμό 20 εκατομμυρίων, κρατηθείτε, 20 εκατομμυρίων στην Ιταλική Χερσόνησο και τη Σικελία και 15 εκατομμυρίων στη διασπορά τουλάχιστον. Σας μιλάω για ένα αριθμό 35 εκατομμυρίων ανθρώπων. Μάλλον δεν έχουν καταλάβει, ο κόσμος δεν έχει καταλάβει το μέγεθος της τεράστιας πολιτιστικής επανάστασης που γίνεται αυτή τη στιγμή στη Μεγάλη Ελλάδα. Και είναι λογικό να μην το έχει καταλάβει. Γιατί ποιος θα τα πει? Ποιος θα τα πει? Μα δεν συμφέρει να τα πούνε αυτά τα πράγματα. Η Νάπολη πρωτοστατεί. Η Νάπολη πρωτοστατεί. Η Παρθενόπη. Και είδατε τώρα, εγώ μιλούσα και με φίλους μου Ναπολετάνους συνεχώς με την κατάκτηση του πρωταθλήματος στο καμπιονάτο το Ιταλικό. Γίνανε απίστευτα πράγματα. Μάλιστα στη σελίδα μου στο Facebook σήκωσα με συγχωρείτε, και το τεράστιο πανό το οποίο έβγαλαν σε μια ολόκληρη θύρα. Το είδα αυτό. Το είδες? Ναι. Είναι συγκλονιστικό αυτό. Όπως το σαλουτάτε λαμάνια γκρέισα, το σύνθημα που το είχα βγάλει πρώτος εγώ πριν από έβγαλα τον κόσμο που το φώναζε. Υποκληθείτε στη Μεγάλη Ελλάδα που φωνάζουν οι οπαδοί του Κρότονα για παράδειγμα και όλων των πόλεων της Μεγάλης Ελλάδος. Αυτό είναι ένα σύνθημα που κυριαρχεί. Σαλουτάτε, χαιρετίστε, υποκληθείτε με την έννοια ότι υποκληθείτε στη Μεγάλη Ελλάδα. Αυτό είναι καταπληκτικό που σας λέω τώρα. Η Αμφίπολη θα έχουμε το χρόνο να τα πούμε, μην αγχώνεστε. Αλλά δώστε την απαραίτητη σημασία σε αυτά που σας λέω τώρα. Γιατί δεν θα τα ακούσετε. Το τεράστιο αυτό πανό που έπιανε μια ολόκληρη κερκίδα στην Νάπολη έγραφε με αρχαίους ελληνικούς χαρακτήρες. Τσιτάντι Παρτένοπε, πόλη στο λατινικό αλφάβητο ακόμα. Στην Νάπολη, να ξέρετε, μιλάγανε ελληνικά, έτσι, μέχρι σχετικά πρόσφατα. Τσιτάντι Παρτένοπε, πόλη της Παρθενόπης, από την Σιρήνα Παρθενόπη, γιατί από εκεί έχει πάρει το όνομά της, και η Νάπολη και η Παρθενόπη είναι το ίδιο πράγμα, αλλά Παρθενόπη είναι η Σιρήνα. Νεάπολης, η νέα πόλη είναι αυτή που ιδρύεται μετά την Παρθενόπη. Πόλη της Παρθενόπης λοιπόν, 8ος αιώνας π.Χ. Αυτό γράφει και είχε πάνω αρχαίους ελληνικούς ναούς και με διάφορα άλλα από την μεταγενέστερη ιστορία της Νάπολης, αλλά εστιάζει στο αρχαίο παρελθόν. Και εμείς τι κάνουμε εδώ? Τι κάνουμε? Καταλαβαίνετε, πρέπει ο κόσμος να τα μάθει αυτά. Και για να μάθει την ιστορία αυτού του κινήματος επανελληνίσης, άμα θα μπείτε στο κανάλι μας, να πω για τους φίλους και τις φίλες που θέλουν να το ψάξουν περισσότερο και να βρουν περισσότερα στοιχεία. Άμα μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube, το estia.tv, τίποτα άλλο, estia.tv, αυτό γράψτε στο YouTube, που είναι Tango Victory, δηλαδή τάφ αγγλικό και β αγγλικό. Εστία, όπως ακούτε, ΕΣΤΑΦ.TV στα αγγλικά. Εκεί θα δείτε στα playlist, έχω μαζέψει από όλες τις κινήσεις που έχουμε κάνει στη Μεγάλη Ελλάδα από τα τελευταία χρόνια, συγκλονιστικά βίντεο, μοναδικά βίντεο, που δεν θα πιστεύετε αυτά που θα βλέπετε. Από όλη τη Μεγάλη Ελλάδα. Με βάση η Νάπολη που σας είπα. Και εν τέχνος η Νάπολη θέλει να παρουσιαστεί. Θα σας πω λίγα πράγματα.
για να μπούμε και στην Αμφίπολη. Αλλά για να καταλάβετε, η αναγέννηση της Μεγάλης Ελλάδας θα γίνει μόνο από το παρελθόν της Μεγάλης Ελλάδας, το πρόσφατο, που φτάνει στο 1861, όταν καταλύεται το Ρένιο delle Due Sicilie, δηλαδή το βασίλειο των δύο Σικελιών, με την δυναστεία των Μπορδόνων. Γι' αυτό σας λέω πρέπει να ξέρουμε ιστορία, δεν θα πάμε απευθείας στην αρχαία Ελλάδα, υπάρχουν και ενδιάμεση κρίκοι πολύ σημαντικοί, όπου τότε καταλύεται το βασίλειο, που το βασίλειο των δύο Σικελιών έχει πρωτεύουσα την Νάπολη, είναι και το Παλέρμο η άλλη μεγάλη πόλη της Σικελίας, και εκεί έχει αναπτυχθεί ένας πολιτισμός που καμία σχέση δεν έχει με την υπόλοιπη Ιταλία. Η υπόλοιπη Ιταλία είναι υποανάπτυκτη. Το βασίλειο των δύο Σικελιών καλπάζει τεχνολογικά. Εκεί υπήρχε ο πρώτος σιδηρόδρομος Ιταλίας, οι πρώτες μεγάλες, για να δείτε πως γράφεται η ιστορία, οι πρώτες μεγάλες εργοσταριστιακές μονάδες. Ο Νότος είναι πάμπλουτος μέχρι σήμερα. Και προσέξτε, γιατί αν θα δημιουργηθεί ένα κίνημα ανάλογο με αυτό της Λέγκας Νόρτ στο βορρά, άμα θα δημιουργηθεί και ισχυροποιηθεί ένα κίνημα ως Λέγκας Σούντ του Νότου, που ήδη γίνονται κινήσεις, καταλαβαίνετε ότι θα είναι δύσκολα τα πράγματα, γιατί έχει παραμεληθεί πάρα πολύ ο Νότος. Το βασίλειο των δύο Σικελιών, λοιπόν, τα όρια του ταιριάζει απόλυτα με τα όρια της Μεγάλης Ελλάδας. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε, τι λέω. Μάλιστα, πολύ σημαντικά. Είναι πολύ σημαντικά, γιατί το 1861... Και περιέχουν και πολιτική υφή μέσα αυτά που λες. Σαφέστατα. Σαφέστατα, γιατί αν μια πληθυσμιακή τεράστια ομάδα δεκάδων εκατομμυρίων ζητήσει να επιστρέψει στις ρίζες της και μάθει, γιατί είναι περήφανοι για αυτές τις ρίζες, το Ιταλικό κράτος, επειδή έχει μια πραγματικά πολύ ανεκτική προς τιμήν τους πολιτική, αυτό, πιστέψτε με, ήδη το κάνει με την ελληνική γλώσσα που βοηθάει, έτσι. Απίστευτα, το Ιταλικό κράτος βοηθάει τη διατήρηση της ελληνικής γλώσσας, να σας το πω. Εδώ οι δικοί μας να μην πω τι κάνουν. Λοιπόν, πλην, όπως σας είπα, κάποιων πυροτεχνημάτων. Εάν λοιπόν δημιουργηθεί ένα τέτοιο θέμα, που κατά τη γνώμη μου τα επόμενα χρόνια θα δημιουργηθεί, θα γίνει πάρα πολύ έντονο, γιατί ο Νότος ζητάει να πάρει αυτά που πρέπει να πάρει, αυτά τα οποία έχει χάσει. Γιατί αν θα μελετούσατε την ιστορία του βασιλείου των δύο Σικελιών, και όχι, είναι πρόσφατο σχετικά, η Ιταλία ουσιαστικά ενοποιείται το 1870 όταν καταρρέει το παπικό κράτος. Το 1861 γίνεται η απόβαση του Γκαριμπάντι, και πρέπει να ξέρετε ότι ο Γκαριμπάντι για τον Νότο είναι μισητός. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Ο Γκαριμπάντι για την υπόλοιπη Ιταλία μπορεί να είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόσωπο, για τους Ιταλούς, τους Ιταλιώτες της Μεγάλης Ελλάδος είναι αποδιοπομπαίος τράγος. Ούτε αυτό το ξέρετε, γιατί δεν τα λένε, είναι πολύ απλά. Σημαντικά πράγματα σήμερα. Νομίζω ότι είναι σημαντικά. Άλλωστε είμαστε σε μια εποχή που πολλά αλλάζουν και πολλά μεταβάλλονται. Η εποχή του υδροχώου θα φέρει πολύ μεγάλες αλλαγές. Ναι. Έτσι. Ωραία, αυτά θα θέλω να πω. Για να κλείσουμε, όπως σας είπα, να μιλάμε πάρα πολύ για αυτό το θέμα, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, αλλά ας πάμε και στα υπόλοιπα θέματα που οι αγαπητοί ακροατές και ακροάτες θέλουν να θίξουμε. Κοίταξε, εγώ είπα, ναι, θέλετε να το πεις ήταν. Όχι, να ξεκινήσουμε για την Αμφίπολη σιγά σιγά να πάμε. Για να κάνουμε ερωτήσεις, δεν θέλω να μιλάω μόνος μου. Ως αρχαιολόγος σίγουρα θα ξέρεις κάτι παραπάνω. Λοιπόν, το ερώτημα είναι το εξής τώρα. Έχουν ακουστεί τόσα πολλά για την Αμφίπολη. Επειδή έχω και εγώ με κάποιους αρχαιολόγους αντίστοιχα επαφή,
Και μάλιστα είναι πιο συστημικοί άνθρωποι, δηλαδή είναι άνθρωποι που είχαν αναλάβει και την κομμάτια, ας πούμε, τμήματα της αναστήλωσης Ακροπόλεως κτλ. Του Παρθενώνος συγκεκριμένα, έτσι. Μου είχαν πει πολύ πριν ανακοινωθούν αυτά τα οποία εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε υπόψη μας σχετικά με την Αμφίπολη, ότι μου είχε πει μάλιστα χαρακτηριστικά ο άνθρωπος, μου λέει, δεν πάνε πάλι, μου λέει, κάνε κοπεδάκια εκεί γύρω-γύρω στο τάδε μέρος. Σου λέω γιατί αυτό μου λέει που θα ανακοινωθεί ότι είναι εκεί θα μένω, αξίζει πιο πολύ από την Ακρόπολη. Και αφού τον πίεσα, δεν μου έλεγε, κάποια στιγμή μου λέει ο τάφος του Αλεξάνδρου. Τελικά είναι ή δεν είναι ο τάφος του Αλεξάνδρου εκεί? Λοιπόν. Είδου η απορία. Ναι. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική ερώτηση. Είναι και δεν είναι. Είναι, αλλά επίσημα δεν είναι, εννοείς? Όχι. Είναι. Είναι, αλλά δεν είναι θαμένος εκεί. Φτιάχτηκε για τον Αλέξανδρο, αλλά δεν θαύτηκε ο Αλέξανδρος. Μπράβο. Το μνημείο αυτό φτιάχτηκε για τον Αλέξανδρο. Τα έχω γράψει, έχω αναλύσει σε εκπομπές μου βεβαίως στο YouTube εδώ και πολλά χρόνια. Πριν 8 χρόνια είχα πει για την Ολυμπιάδα συγκεκριμένα. Υπάρχει το βίντεο. Κοντά 9. Έτσι. Και τι να σας πω τώρα. Και στο τεύχος 137 του ΙΧΟΡ, που έχω ένα βαρισίμαντο άρθρο για τα μυστικά της Αμφίπολης, εξηγώ πάρα πολλά. Είναι το τεύχος 137 για όποιον φίλο ή φίλη θέλει να τα αποκτήσει. Είναι το τεύχος 137 του ΙΧΟΡ του Νοεμβρίου του 2014. Έτσι, μιλάμε τώρα, φτάνουμε τα 9 χρόνια. 9 χρόνια, ναι. Και είναι καταγεγραμμένα όλα. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου να τα λέω. Πιστέψτε με. Κοίταξε. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Αυτό έχεις εμείς εδώ για να την ξηρίσουμε. Ναι, και από ένα σημείο και μετά σταμάτησε πραγματικά να ασχολούμαι. Διότι δεν υπάρχει, ακούγονται διάφορα, σέβομαι αυτά που ακούγονται, αλλά έχω καταθέσει τις απόψεις μου και τις έχω αναλύσει θεωρώ με έναν επιστημονικό τρόπο, γιατί το να είσαι αρχαιολόγος, αυτό είναι ένα αρχαιολογικό μνημείο. Θα πρέπει λοιπόν να προσεγγιστεί βάσει των ιστορικών δεδομένων και των αρχαιολογικών δεδομένων. Εάν θέλουμε να κάνουμε και κίτρινο, να μιλήσουμε κίτρινα για την Αμφίπολη, μπορούμε να μιλήσουμε. Αλλά εάν θα πρέπει να βασιστούμε στα στοιχεία, θα πρέπει να μιλήσουμε με στοιχεία. Εγώ επιλέγω τον δρόμο των στοιχείων. Έτσι. Δεν επιλέγω τον δρόμο του κουτσομπολιού. Των στοιχείων που έχουν ανακοινωθεί λοιπόν επίσημα. Διότι εδώ εμείς έχουμε καταγγελίες. Εγώ έχω καταγγελίες εδώ στο κανάλι, με παίρνουν το τηλέφωνο. Άνθρωποι οι οποίοι μένουν εκεί και μου λένε ότι φεύγουν φορτηγά το βράδυ. Έρχονται και φεύγουν. Πολύ ωραία. Πράγματα. Πάρα πολλά χρόνια. Ωραία. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, για να τελειώνουμε τώρα, γιατί πρέπει να σοβαρευτούμε κάποια στιγμή, που τα λένε αυτά, να πάνε να τα καταγγείλουν επίσημα στην αστυνομία. Ναι. Ακούτε τι σας λέω? Ναι. Σωστό. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνουν. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν παίρνουν φωτογραφίες. Εφόσον τα βλέπαν τα φορτηγά. Και τα πήραν μια φωτογραφία. Ναι. Έχουν βαρεθεί. Έχουν βγάλει φωτογραφίες. Έχουν βγάλει φωτογραφίες. Ποιος μπορεί να δεν υπάρχουν φωτογραφίες? Ωραία, να τις πάνε στο φάκελο στον εισαγγελέα λοιπόν. Φοβούνται οι άνθρωποι. Γιατί να φοβούνται, τότε τι Έλληνες είναι? Εγώ γιατί δεν φοβάμαι τόσα χρόνια? Σου λέει είναι μέσα μπλεκόμενοι. Αυτό το λέγω παραιτήθηκα από την αρχαιολογική υπηρεσία. Και τους έγραψα στα παλιότερα των υποδημάτων μου. Γιατί συχαίνομαι αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, τι πάπου φοβούνται, δεν το καταλαβαίνω αυτό. Γι' αυτό έχουμε φτάσει εκεί που φτάσαμε. Εάν έχουν στοιχεία και εγώ μαζί τους, να βγουν να τα καταγγείλουν. Να πάνε στον εισαγγελέα, να πάνε στο εξωτερικό, να πάνε στην UNESCO. Εγώ θα είμαι μαζί τους να τους στηρίξω στις καταγγελίες τους, αν είναι όντως έτσι. Μάλιστα. Τι θέλω να σου πω? Ωραία, εντάξει. Όχι, μα δεν πρέπει να υπάρχει μια λογική? Ναι. Μήπως κάνω λάθος, μπορώ να κάνω λάθος και εγώ, δεν ξέρω. Έχετε δίκιο. Αλλά εφόσον ξέρετε κάποια πράγματα, όσοι τα ξέρετε, βγείτε, είναι σαν την ιστορία με τα αγάλματα.
που είχα παρουσιάσει στην τηλεόραση, μου είχε πλησιάσει ένας άνθρωπος. Το υπόγειο, ναι. Στα υπόγεια αγάλματα, ναι. Βγαίνω λοιπόν εγώ και κάνω την καταγγελία. Βγάζω, δεν θυμάστε την εκπομπή που είχα βγάλει στα μυστικά περάσματα. Ναι. Βγάζω λοιπόν τα στοιχεία, κάνω την καταγγελία, καλώ το Υπουργείο Πολιτισμού να απαντήσει και μετά ζητάω από τον άνθρωπο αυτό να ξαναρθεί να συνεχίσουμε την εκπομπή με περισσότερα στοιχεία. Δεν το ξαναείδα. Και τι γράφουνε, ο Μπεξής φταίει που τα έβγαλε και... Μα, τι να κάνω παραπάνω. Δεν κατάλαβα. Και δεν συνέχισε την εκπομπή και το καταλαβαίνετε, σας λέω. Έχω συγχαθεί αυτή την κατάσταση. Ο κόσμος πρέπει να πάρει τις ευθύνες στα χέρια του. Πρέπει να προστατεύσουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Πρέπει όταν βλέπουμε εγκλήματα να γίνονται εις βάρος του ελληνικού πολιτισμού να τα καταγγέλνουμε. Όπως εγώ τα κατήγγειλα όταν έγινε η καταστροφή του πρωτοελλαδικού οικισμού που είχαμε βρει στον αστακό Ετωλοκαρνανίας και ουσιαστικά παραιτήθηκα από την αρχαιολογική υπηρεσία γιατί εργαζόμουν στο Υπουργείο Πολιτισμού ως διτής και υποψήφιος αρχαιολόγος. Τέλειωνα το πανεπιστήμιο τότε. Εγώ βγήκα και το έκανα, μάλιστα το δημοσίευσα και στην εφημερίδα, τότε ήταν ο αδέσμευτος τύπος, μια ολοσέλιδη καταγγελία για αυτά που συνέβησαν στον αστακό. Να ρωτήσω κάτι. Γίνονται κάποιες, γενικώς, έτσι από την εμπειρία που είχατε, γίνονται και κάποιες, ας πούμε, να τις πω, μυστικές ανασκαφές που δεν βγαίνουν στην επιφάνεια στην... Όχι, μυστικές ανασκαφές δεν υπάρχουν. Λάθος ανασκαφές από αρχαιοκάπηλους σαφώς και υπάρχουν. Και εδώ πρέπει να εξάρω και τον ρόλο του καλού μου φίλου του κυρίου Τσούκαλη, του Γιώργου του Τσούκαλη, που έχει κάνει ένα τεράστιο αγώνα ενάντια στην αρχαιοκαπηλεία στην Ελλάδα. Έτσι, και κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει επιτέλους αυτή η ιστορία όσο μπορούμε να τη σταματήσουμε. Και εμείς να κοιτάξουμε υπεύθυνα να καταγγείλουμε τέτοιες προσπάθειες. Δηλαδή, ναι, βγήκαν φορτηγά, κουβαλούσαν φορτηγά. Μου θυμίζει κάτι ιστορίες που λέγαμε για τη γουρούνα με τα χρυσά γουρουνάκια και τα πώς επιμέρες πηγαίνανε τα καραβάνια και κουβαλάγαν αρχαιότητες. Πρέπει να έχουμε μια σοβαρότητα, έτσι. Είναι η ίδια ιστορία με τους γίγαντες που βγάζουν φωτογραφίες με γίγαντες. Λυπάμαι που θα στεναχωρήσω κάποιους φίλους και φίλες, αλλά πρέπει να τα πω αυτά. Έχουμε ευθύνη και δεν πρέπει να ξυλώνουμε την τριχιά. Να μην το ξυλώνουμε το pullover. Να είμαστε όσο μπορούμε πιο σε αυτά που λέμε σταθεροί και να έχουμε αποδείξεις. Αυτό θέλω να πω. Ωραία, τώρα μια και είπες γίγαντες, για να σε ρωτήσω. Έλα. Εσύ που έχεις λάβει μέρος και σε ανασκαφές, ή τουλάχιστον να έχεις και φίλους που έχουν κάνει πολλές και ενημερώσεις. Όχι, έχω κάνει και εγώ ανασκαφές, γενικώς. Κυρίως στον τομέα των εναλλίων αρχαιοτήτων. Τον αρχαίο, γιατί είμαι και επαγγελματίας δίτης και έχω δουλέψει κάτω από το νερό πάρα πολλές ώρες. Ωραία. Υπάρχουν λοιπόν μεγαλοστέικοι σκελετοί? Καθόλου απίθανο. Αλλά μην φανταστείτε σκελετούς των 6 μέτρων. Εντάξει. Όχι. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ υπάρχει ένα μεγάλο θέμα. Εάν βγουν τέτοιοι σκελετοί, υπάρχουν άνθρωποι που μετέχουν σε ανασκαφές και είναι καλό, αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι δύσκολο, ειδικά τώρα με τα κινητά. Μπαμ, να τα ρίξουν φωτογραφίες και να τους βγάλουν προς τα έξω. Γιατί να μην γίνει? Εγώ δεν μπορώ να αποκλείσω κάτι, αλλά δεν μπορώ να δεχθώ διάφορα... αυτό είναι το fiction archaeology, για παράδειγμα, ο σκελετός του Κεντάβρου, η φανταστική αρχαιολογία, που τον φτιάξαν, όπως αποκαλύφθηκε στη συνέχεια, φοιτητές ενός πανεπιστημίου στην Αμερική. Έτσι. Αυτό είναι fiction archaeology. Πρέπει να είμαστε πολύ σοβαροί και πολύ προσεγμένοι σε ό,τι καταγγέλνουμε, διότι διαφορετικά θα μας πάρουν, να το πω λαϊκά, στο ψηλό. Έτσι, σωστά. Γι' αυτό να τα πούμε όλα εδώ. Εγώ την κίνησή μου την έκανα, πέταξα μια καριέρα στην αρχαιολογική υπηρεσία, δεν με ενδιαφέρε. Άμα είναι να γίνω, τους είπα σαν και εσάς, δεν κάθομαι. Γιατί τους συχάθηκα. Λοιπόν, γιατί συχάθηκα ένα καθεστώς που το έβλεπα πώς λειτουργούσε, που δεν προάγει τον ελληνικό πολιτισμό όπως θα έπρεπε να το προάγει. Γιατί η αρχαιολογία για μας είναι πραγματικά η βαριά μας βιομηχανία και σε πολιτικό επίπεδο. Και δεν το κάνουμε.
Δεν τη βάζουμε μπροστά την αρχαιολογία. Δεν βάζουμε μπροστά υπάρχουν τεράστια λάθη που γίνονται. Τεράστια λάθη. Το Υπουργείο Πολιτισμού θα έπρεπε να είναι το πιο βασικό Υπουργείο που θα είχε η Ελλάδα. Έτσι. Μάλιστα. Κανονικά έτσι. Με την επίσκεψη του κυρίου Ομπάμα προχθές στην Ακρόπολη. Ναι. Για πείτε μου ακριβώς. Τι έχετε να σχολιάσετε? Κοιτάξτε, οι πρόεδροι της Αμερικής, όταν πάβουν να είναι πρόεδροι, είναι πολύ χαμηλά, ξέρετε, στην ιεραρχία. Ναι. Έχουν απλά τον τίτλο του πρώην πρόεδρου. Δεν είναι τίποτα ο Ομπάμα αυτή τη στιγμή. Μ' ακούτε? Ναι, ακούμε. Ναι, φυσικά ακούμε. Απλά... Εμένα ξέρετε τι με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει όταν κάποιος έχει το αξίωμα, εκεί να τολμάει να κάνει και να λέει πράγματα. Ναι. Όταν φεύγει, και ενώ είναι μέσα στα πράγματα και μένει, εγώ σας είπα, επέλεξα να φύγω, γιατί δεν άντεχα. Αλλά όταν μένεις μέσα, πρέπει εκεί να τολμάς να λες πράγματα. Όταν γίνεται μια ανασκαφή και βρίσκεται κάτι, Ναι. είναι υποχρεωμένοι να το εμφανίσουν ή μπορεί να πάει... Ωραία ερώτηση αυτή που κάνεις, Δανάη. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Τα πράγματα έχουν ως εξής. Όταν γίνεται μια ανασκαφή, τα ευρήματα, την ευθύνη την έχει ο ανασκαφέας αρχαιολόγος. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι υπάρχουν πάρα πολλά ευρήματα τα οποία δεν βλέπουν το φως της δημοσιότητας. Όπως επίσης αυτά είναι τα καλούμενα αδημοσίευτα, τα οποία μπορεί ακόμα και στο μουσείο να πάνε, αλλά άμα είναι αδημοσίευτα απαγορεύεται να τα φωτογραφίσεις. Εδώ υπάρχει ένα πολύ πεπαλαιωμένο θεσμικό πλαίσιο που είναι λάθος. Δηλαδή τι λέει? Ότι έχει την ευθύνη ο αρχαιολόγος για ένα συγκεκριμένο μεγάλο χρονικό διάστημα για όλο το υλικό της ανασκαφής. Αυτό είναι λάθος. Ωραία. Πολλά ευρήματα δεν βγαίνουν προς τα έξω. Βαγγέλη, περίμενε. Ένα λεπτό πάλι, πάμε σε 15 δευτερόλεπτα διακοπή. Επιστρέφουμε. Ναι. Γιατί έχω να σε ρωτήσω κάτι για την κόρη μου τώρα. Γιατί έχω πληροφορία για εκεί. Ότι βρέθηκε κάτι, καταλαβες? Ναι. Ελλάδα FM. Η ώρα είναι 11. Γεμιστό ή απλό Βιολάντα, πρωινό, βραδινό Βιολάντα, κολατσιό στο σχολείο Βιολάντα, στη δουλειά και παντού Βιολάντα. Είναι τα Βιολάντα, μπισκότα γευστικά, φτιαγμένα με μεράκι με τα πιο αγνά υλικά. Είναι τα Βιολάντα, μπισκότα μαγικά, τα αγαπούνε όλοι, είναι και ελληνικά. Μπισκότα Βιολάντα, μοναδικά, φτιαγμένα με αγάπη. Ελλάδα 94,3 στα FM. Η δική σου φωνή στο ραδιόφωνο. Εδώ είμαστε πίσω λοιπόν, Ελλάδα FM 4,3, ακούτε την εκπομπή Αόρατοι Ταξιδιώτες. Σημερινός καλεσμένος, ο Βαγγέλης Ομπεξής, εκδότης του περιοδικού Ηχόρ και του εκδοτικού οίκου Εύανδρος. Βαγγέλη, μας έλεγες δύο πράγματα. Πες μας λίγο για αυτά λοιπόν, για την αρχαιολογία σχετικά με τα ευρήματα. Λέω πως υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο που πρέπει να αλλάξει κάποια στιγμή. Και στην Αμφίπολη, εδώ είναι πολύ σημαντικό ότι η ανασκαφή, σας το λέω ξεκάθαρα τώρα που μιλάμε, δεν έχει τελειώσει, δεν έχει ολοκληρωθεί. Ακούγεται ότι τελείωσε. Λάθος. Δεν έχει τελειώσει η ανασκαφή. Πρέπει να συνεχίσουν οι ανασκαφές. Εδώ βέβαια υπάρχει ένα λάθος, εντός ή εκτός εισαγωγικών, όπως θέλει ο καθένας το τοποθετεί, ότι η ανασκαφή δεν έγινε συστηματική.
και το φωνάζω χρόνια αυτό. Τι σημαίνει συστηματική ανασκαφή? Οι ανασκαφές χωρίζονται σε διαφόρων είδος. Δηλαδή έχουμε τις σωστικές ανασκαφές, για παράδειγμα σκάβουμε έναν δρόμο και πρέπει να κάνουμε μέσα σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα την ανασκαφή για να παραδοθεί ο δρόμος, και ότι βγάζουμε, το κρατάμε και μετά το κλείνουμε. Αυτή η ανασκαφή, η συστηματική ανασκαφή, σημαίνει ότι σκάβουμε φέτος, σκάβουμε και του χρόνου, σκάβουμε και τον άλλο χρόνο και ούτω καθεξής. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Η ανασκαφή λοιπόν δεν έγινε ποτέ συστηματική της αμφιπόλεως. Το καταλαβαίνετε? Ποτέ. Και αυτό είναι έγκλημα. Αυτό είναι έγκλημα που σας λέω τώρα. Εκεί θα έπρεπε να υπάρχουν όχι 1, 10 συνεργεία επάνω αρχαιολόγων και να σκάβουνε. Θα έπρεπε να σκάψουν όλη τη γύρω περιοχή, γιατί εντάξει ο τύμπος είναι ένα. Η γύρω περιοχή τι γίνεται? Ποιος σκάβει εκεί πέρα? Καταρχήν λένε ότι υπάρχουν και άλλοι τύμποι στη γύρω περιοχή, δεν είναι μοναδικός τύμπος. Υπάρχει ο λόφος, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικό, 133, όπου πολύ ελάχιστα πράγματα έχουν γίνει. Δεν έχει γίνει τίποτα στην Αμφίπολη. Έχουν γίνει ελάχιστα πράγματα. Άρα λοιπόν, ελάχιστα. Είναι λοιπόν μια περιοχή που περιμένουμε να δούμε πολλά πράγματα. Εκεί πρέπει κανονικά. Κανονικά η Αμφίπολη πρέπει να σκαφτεί από άκρου σε άκρου η περιοχή του τύμπου, γιατί υπάρχει η πόλη της Αμφιπόλης που είναι πιο εκεί, η Ακρόπολης, που είναι κάτι διαφορετικό. Αλλά ο τύμπος πρέπει να σκαφτεί επιτέλους. Και να μην λένε τελείωσε η ανασκαφή. Δεν έχει τελειώσει η ανασκαφή. Απ' έξω πρέπει να σκαφτεί όλο. Σε μια διάμετρο 1 χιλιόμετρου τουλάχιστον θα πρέπει να γίνουν ανασκαφές. Τουλάχιστον σας λέω. Γιατί είναι τεράστιο το μνημείο. Δεν το φτιάξανε το μνημείο αυτό για να βάλουν 3 θαλάμους και τέλος. Και να φτιάξουν ένα τεράστιο τύμπο. Θα ήταν διαφορετικό. Λίγο λογική θέλει. Αλλά μου φαίνεται πως η λογική έχει χαθεί ή τα συμφέροντα προεξέχουν. Ναι. Δυστυχώς. Ωραία, ας το βάλουμε στην άκρη αυτό. Εγώ θέλω να το πω, γιατί θέλω να είμαι ειλικρινής πρώτα με τον εαυτό μου. Έτσι. Πρέπει να γίνουν πολλές εργασίες στην Αμφίπολη. Αυτή τη στιγμή, η όποια νέα κυβέρνηση βγει, θα έπρεπε την Αμφίπολη να την κάνει ένα εργοτάξιο ανασκαφών. Όλοι όμως. Αφήστε, εγώ δεν σας λέω τύμπος, που και τύμπος θέλει ανασκαφή. Αλλά γύρω θα πρέπει να σκαφτεί όλο. Η ερώτηση είναι, έχει σκαφτεί? Ο λόφος 133 που είναι σημαντικότατος, έχει ανασκαφεί? Το ερώτημα είναι. Ναι. Ας μας απαντήσουν οι υπεύθυνοι πάνω σας. Την απάντηση την ξέρεις. Δεν χρειάζεται μετά, ακούστε, γιατί όταν θα μείνουμε στα φορτηγά και στα άλλα, να με καταλάβετε τώρα γιατί αλλάζει το σκεπτικό, θα μείνουμε εκεί, θα γκρινιάζουμε και θα χάσουμε το δάσος. Που το δάσος είναι να συνεχιστεί τώρα η ανασκαφή στην Αμφίπολη. Σε όλο τον τύμπο και πέριξ αυτού. Θα έχουμε τεράστιες εκπλήξεις. Θυμηθείτε την εκπομπή που κάνουμε σήμερα. Εάν τυχόν αρχίσουν οι ανασκαφές γύρω από τον τύμπο, θα βρεθούμε προμεγάλων εκπλήξεων. Προμεγάλων εκπλήξεων. Έτσι. Που ίσως κάποιοι δεν θέλουν να τις έχουμε. Γιατί όταν είχα βγει στην τηλεόραση, είδα από το όνομα της δημοσιογράφου σε ένα κανάλι εδώ, και είχαμε το θέμα αυτό, πάνε χρόνια πολλά. Πριν γίνει το κομμάτι η αναγνώριση της Βορείας Μακεδονίας και καλά, όταν είχα βγει και τους είχα πει ότι το θέμα είναι πρωτίστως πολιτικό, που το είχα εξηγήσει, και εθνικό, με ειρωνευόταν η δημοσιογράφος και βιαζόταν να με κλείσει. Μάλιστα. Μου λέει, μα λέω, γιατί έχουμε το θέμα της ελληνικότητας Μακεδονίας, και γυρνάει και μου λέει, μα η ελληνικότητα της Μακεδονίας, λέει, είναι δεδομένη. Τι δεδομένη? Λέω, πάτε καλά. Γιατί εάν είχαμε τότε ανεβάσει την Αμφίπολη και είχαμε βγάλει, γιατί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο θέμα με την Αμφίπολη,
Τα οστά που βρήκανε, μπορεί να μας πούνε που τα έχουνε? Και σε ποιον ανήκουν τελικά τα οστά? Ναι, εγώ μπορώ να σας πω. Για πες μας. Όχι για όλα τα πρόσωπα, μπορώ να σας πω για 2. Τα σημαντικότερα πρόσωπα λοιπόν. Ναι. Το ένα πρόσωπο είναι σίγουρα η γυναίκα που είναι η Ολυμπιάδα. Τα έχω πει στα βίντεο μου, τα έχω γράψει, σας είπα, η χώρα 137, όπου αναφέρεται. Αν κάποιος φίλος ή φίλη θέλει να το αποκτήσει, μπορεί να με καλέσει στο τηλέφωνο στο 210-38-46-76, να του το στείλουμε. Από εκεί λέγονται απίστευτα πράγματα. Δηλαδή τα έχω πει και τα έχω στοιχειοθετήσει. Το πρώτο πρόσωπο είναι η Ολυμπιάς. Είναι η Ολυμπιάδα. Και το είχα πει, σας λέω, από το 2014. Από το 2014. Και το δεύτερο πρόσωπο? Το δεύτερο είναι θα σας πω το τρίτο που είναι πιθανόν. Δεν είναι ο Αλέξανδρος πάντως. Το τρίτο πρέπει να είναι ο Αριστόνους, που ο Αριστόνους είναι ο σώματοφύλακας του Μεγάλου Αλεξάνδρου που εκτελέστηκε στην Αμφίπολη. Γι' αυτό είναι αυτός που έχουμε κακοψήματα πάνω στα κόκαλα, διότι χτυπήθηκε και εκτελέστηκε βία με μαχαίρι, με σπαθί. Καταλάβατε? Ναι. Κατάλαβαμε. Ο Αλέξανδρος δεν είναι. Το μνημείο κατασκευάστηκε για τον Αλέξανδρο όμως. Και τώρα έχουμε 2 πληροφορίες τώρα. Άλλες. Μια και φτάσαμε στον τάφο του Αλεξάνδρου, γιατί εμείς έχουμε κάνει εδώ κάποιες εκπομπές για τον τάφο του Αλεξάνδρου. Είχαμε και την κυρία Σουβαλτζή καλεσμένη. Την αγαπημένη μου τη Λιάννα που έχει κάνει ένα εξαιρετικό έργο και σέβομαι πάρα πολύ το έργο και την ίδια. Η Λιάννα λοιπόν λέει ότι βρίσκεται στη Σίγουα, στην Αίγυπτο. Εκεί ήταν τάφος όντως του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ήταν ο Αλέξανδρος μέσα? Πώς? Ο Αλέξανδρος ήταν μέσα? Εγώ διαφωνώ με την αγαπημένη μου τη Λιάννα σε αυτό. Ωραία. Την αγαπάω πάρα πολύ. Έχει κάνει ένα εξαιρετικό έργο. Έχει χτυπηθεί από αυτό το κράτος, το οποίο λέμε, που τολμάει να λέγεται ελληνικό. Δεν την αφήσανε να κάνει το έργο που έκανε, έτσι. Αλλά σίγουρα ήταν ένα σημείο από όπου πέρασε ο Αλέξανδρος και τάφηκε σε αυτόν. Ένα άλλο που έχει συζητηθεί είναι ότι είχε θαυτεί όντως εκεί στην έρημο. Έχει θαυτεί, έχει δίκιο ο Γιάννας αυτό. Και εκεί λέει πέρασε κάποιος αυτοκράτορας Ρωμαίος, ο οποίος πήρε το σώμα και το πήγε στην Ρώμη, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, στη Ρώμη δεν πήγε ποτέ. Όχι, στη Βενετία. Κάποιοι λένε στον Άγιο Μάρκο. Στον Άγιο Μάρκο, ναι, εκεί λέει είναι σήμερα. Συγκεκριμένα ο Τσάντουικ, ο αρχαιολόγος, ο Τσάντ με συγχωρείτε, ο αρχαιολόγος, ναι, που έχει κάνει ένα καταπληκτικό έργο κατά άλλα. Είναι πάρα πολύ καλός αρχαιολόγος, αλλά εγώ θα διαφωνήσω μαζί του. Δεν είναι ο Άγιος Μάρκος. Και υπάρχει και μια τρίτη εκδοχή τώρα, την οποία την έχει πει κάποιος Όσιος νομίζω. Ναι. Χρυσόης. Μπράβο. Ότι βρίσκεται κάπου πάνω από το Βόλο, κάπου εκεί, δεν θυμάμαι την περιοχή αυτή τη στιγμή, μου διαφεύγει. Ο Χρυσόης δεν είχε γνώμη γι' αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Απλά είδε τον Αλέξανδρο, τον παρατήρησε. Ναι. Νομίζω κοιτάξτε, ότι είναι εξάκι, λέει, ότι αν ψάξετε εκεί θα βρείτε στο ιερό της εκκλησίας το σώμα του Αλεξάνδρου. Δεν τη γνωρίζω αυτήν την εκδοχή. Την εκδοχή, ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν ξέρω, μήπως λέμε για άλλον. Ο Σισόης ήταν αυτός ο οποίος είδε τον Αλέξανδρο πάντως. Ναι. Και Ρωμαίοι αυτοκράτορες έχουν βρεθεί μπροστά από το σώμα του Αλεξάνδρου, και μάλιστα ο Οκταβιανός Αύγουστος, ο οποίος ήταν αυτός που θρημάτισε και πήγε τον ασπαστή και του θρημάτισε τη μύτη. Εσάς η άποψή σας ποια είναι? Η άποψή μου για το που είναι ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ναι. Σωστά διατύπωσες την ερώτηση στον εαυτό σου.
δεν έχω άποψη. Δεν έχεις άποψη ή δεν θες απλά? Αν έχω, δεν θα την πω. Δεν θέλεις να την μοιραστείς λοιπόν? Επιτρέψτε μου. Σου επιτρέπουμε, δεν είναι κακό. Γιατί είναι όμως πιο ωραίο να μας λες δεν μπορώ να σας πω. Δεν έχει νόημα. Μπράβο. Δεν έχω δημόσια άποψη. Διότι πείτε ότι σας λέω κάτι εγώ, μια ανοησία. Αλλά ο Αλέξανδρος είναι εκεί πέρα. Έχουμε να κάνουμε με έναν ελληνικό κράτος, όπως σας το είπα. Ναι, είναι επικίνδυνο. Μπορείτε να με εγγυηθείτε εσείς πως θα προστατευτεί ο Αλέξανδρος? Λέω εγώ. Μπορεί να λέω και βλακίες βέβαια, έτσι. Μισό λεπτάκι. Αυτό προϋποθέτει, έτσι όπως το θέτετε, ναι, είναι ότι δεν ξέρει κανείς που βρίσκεται. Ότι δεν ξέρει κανείς. Ναι. Δεν είπε έτσι ο άνθρωπος ποτέ. Δεν είπε αυτό. Όχι. Επειδή είπε ότι, πες ότι το λέω, έχουμε αυτό το κράτος. Το κράτος, ας πούμε, ξέρει ή δεν ξέρει? Ευτυχώς δεν ξέρει. Δεν ξέρει, λέτε. Ναι, ευτυχώς. Μάλιστα. Ωραία. Μέχρι ότου το κράτος να αποδείξει, και εύχομαι κάποια στιγμή αυτό να συμβεί, ότι σέβεται πραγματικά την ελληνική ιστορία και τον ελληνικό πολιτισμό. Εδώ δεν βλέπετε, τι θέλετε, να πάμε σε απλά παραδείγματα. Πιστεύετε ότι είναι ένα κράτος που σέβεται τους πολίτες του και την ιστορία της Ελλάδος? Όταν σας είπα πριν στην αρχή ότι εδώ είναι η κοιτίδα του ανθελληνισμού, δεν σας το είπα τυχαία. Φανταστείτε ένα άλλο κράτος, κάντε αυτή την υπόθεση για να καταλάβετε τι σας λέω. Να είχε όλους αυτούς τους θησαυρούς, και να τους φερόταν έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Και θα σας θέσω και ένα άλλο θέμα. Τα χρήματα από τους αρχαιολογικούς χώρους πού πηγαίνουν, ξέρετε? Ναι, στο ταμείο που έχει εκχωρηθεί στα δάνεια που έχουμε πάρει. Έβγε, ακριβώς. Δηλαδή όλα τα λεφτά, ναι, από τους αρχαιολογικούς θησαυρούς πάνε στο εξωτερικό. Τα λεφτά τα περισσότερα από τον τουρισμό μας πάνε στο εξωτερικό, γιατί δεν είναι ελληνικές. Τώρα για ποια Ελλάδα μιλάμε? Τα προϊόντα μας, ήμουν σε ένα χωριό της Αρκαδίας και βλέπω τις προάλλες λεμόνια Αργεντινής, κάρβουνα Κούβας. Συγγνώμη, κάρβουνα Κούβας. Και έχει καεί μισή Ελλάδα. Ναι, αν είναι δυνατόν. Δηλαδή, πόσο ξεφτυλισμένοι είμαστε. Πόσο ξεφτυλισμένοι είμαστε. Και αυτή η χώρα η οποία θα έπρεπε να παράγει τα πάντα και έχουν γεμίσει, γιατί πάει αναγκαστικά το πράγμα και στο πολιτικό, προσέξτε, όχι στο κομματικό, στο πολιτικό. Το πολιτικό είναι μια ευρεία έννοια και πρέπει να είμαστε πολιτικά όντα, όχι κομματικά όμως. Και θεόστραβοι. Λοιπόν, με το κομμάτι των επιδομάτων έχουμε αδρανοποιήσει όλη την νεολαία μας. Έχουμε στείλει 1 εκατομμύριο παιδιά μας στο εξωτερικό και πάλι καλά, γιατί θα γίνουν πρεσβευτές από την άλλη άποψη του ελληνισμού, και εδώ όσοι βρίσκονται τους πετάνε ψίχουλα για να επιβιώνουν σαν τα ζώα, και αυτοί το δέχονται, γιατί τους έχουν μάθει τα νέα παιδιά να το δέχονται. Άρα για ποια Ελλάδα μιλάμε, ποιον ελληνικό πολιτισμό? Καταλαβαίνετε τι σας λέω? Άρα λοιπόν πώς θα εμπιστευτούμε αυτό το κράτος να διαδώσει την ελληνική κληρονομιά και τον ελληνικό πολιτισμό? Ξέρετε, κύριε Πανίδη και κυρία Πανίδη, πόσο έχει το εισιτήριο για να πάει ένας Έλληνας στην Ακρόπολη? Στην Ακρόπολη, όχι στο Μουσείο της Ακροπόλεως. Έχετε πάει, ξέρετε πόσο έχει? Αν θυμάμαι καλά είναι 15 ευρώ. 20 για να περπατήσει στην Ακρόπολη. 20. Ναι. Και ξέρετε πόσο είναι για να πάει στο μουσείο? 15. Δηλαδή μία οικογένεια θέλει 35 και 35,70, και αν τα παιδιά είναι λίγο μεγάλα, έτσι, άλλα 70, 140. Και για να φάνε, και για πόσο, με βασικό μισθό πόσο, καταλαβαίνετε τι λέμε? Είναι απαγορευτικό για την ελληνική οικογένεια, είναι πάρα πολύ απλό. Πάρα πολύ απλό.
είναι απαγορευτικό για τους Έλληνες. Οι Έλληνες και Ελληνίδες πρέπει να έχουν πρόσβαση σε αυτά τα μνημεία μας. Δυστυχώς. Συγγνώμη που επεκτάθηκα περισσότερο. Όχι, και πολύ καλά κάνατε. Αυτό το συζητούσαμε και το απόγευμα με μία φίλη, ότι θα θέλαμε να υπάρχει τουλάχιστον, γιατί λέγαμε ας πούμε για τον αρχαιολογικό χώρο της Ελευσίνας, ότι θα έπρεπε τουλάχιστον οι Ελευσίνοι να έχουν ελεύθερη πρόσβαση, αν όχι όλοι οι Έλληνες. Μπράβο, τουλάχιστον αυτό. Ακριβώς. Οι κάτοικοι που είναι κοντά, έτσι, θα πρέπει να έχουν ελεύθερη είσοδο, είναι δεδομένο. Ακριβώς. Δηλαδή εμάς που είμαστε γέννημα θρέμα της Ελευσίνας, είναι η προέκτασή μας και ο αρχαιολογικός χώρος. Ακριβώς. Έτσι. Αλλά ως πολιτιστική πρωτεύουσα σπεύσαμε μία από τις πρώτες, ας πούμε, που είχαμε εκδηλώσεις, να είναι το επιλέχτηκε, δηλαδή είναι τα παλόμενα πέι των Βέλγων. Ναι. Κατάλαβες. Τι να πω, δεν ξέρω τι να πω. Γιατί θα πρέπει υπάρχει ο πολιτισμός πάνω απ' όλα. Οι δημοτικές αρχές θα πρέπει να κατανοήσουν, ότι πρέπει να πάρουν περισσότερες ευθύνες και πρωτοβουλίες και να κάνουν πράγματα για τους δημότες τους. Ξέρετε τι γίνεται, οι περισσότεροι που εκλέγονται δυστυχώς είναι αδαείς σε αυτό το κομμάτι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Δυστυχώς. Δεν υπάρχει παιδεία. Μπορεί άλλος να είναι καθηγητής πανεπιστημίου, μπορεί να είναι, δεν θέλω τώρα να θίξω, ας πούμε, ή στρατιωτικός ή οτιδήποτε, αλλά άμα δεν υπάρχει πολιτισμού παιδεία, υπάρχει έλλειμμα στον ελληνισμό. Καταρχάς πρέπει να πούμε και κάτι άλλο. Τα αρχαία είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά. Δεν ανήκει σε κανένα κράτος και δεν ανήκουν και σε κανένα υπουργείο. Είναι δικά μας. Έτσι. Είναι του λαού. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Ακριβώς. Για να μην καβαλάνε κάτι καλάμια και πηγαίνουνε. Εντάξει. Ούτε οι αρχαιολόγοι, ούτε οι φύλακες, ούτε όποιος που πας να πιάσεις κάτι πέτρα και σου τραβάει τη σφυρίχα και σου λέει don't touch. Τι don't touch, αφού πέφτει βροχή από πάνω και το κάνει χάλια. Ακριβώς. Θα σε πειράξει που το πιάσει ο άνθρωπος που θέλει να επικοινωνήσει, ή το άλλο που πρόσφατα το είδα και στην Ολυμπία, λέει μην βγάζετε, λέει, τα παπούτσια σας. Ναι. Και μην περπατάτε ξυπόλυτοι. Γιατί να μην περπατήσει ξυπόλυτος? Δηλαδή με το βρώμικο παπούτσι που θα πάει και θα πατήσει στον ιερό χώρο της Άλτεως, είναι καλύτερα. Όχι Βαγγέλη, αυτό γίνεται για άλλο λόγο. Για να μην υπάρχει η υγείωση, η επικοινωνία. Ξέρεις ότι οι ιεροί χώροι αυτοί, ιδίως οι οποίοι είναι θεραπευτικοί, έχουν συγκεκριμένη δονητική ιδιότητα. Ακριβώς. Αυτός είναι ο λόγος, δεν είναι ο λόγος αυτός που νομίζεις εσύ. Άρα λοιπόν, όχι, εγώ ξέρω ότι είναι αυτός ο λόγος. Αλλά λέω ότι κοιτάξτε πώς έχουν τα πράγματα. Είπα στους Δελφούς, ξέρετε ότι άμα ανοίξεις ελληνική σημαία στους Δελφούς θα φωνάξουν την αστυνομία να σε πάει μέσα. Τα ξέρετε αυτά? Συγγνώμη, δεν σ' άκουσα. Άμα ανοίξεις μια ελληνική σημαία. Αυτό το ξέρω, ναι. Εδώ σταματάνε αυτοκίνητα που έχουν ελληνική σημαία, τους δεν κατεβάζετε. Στους Δελφούς για ποιο? Άρα λοιπόν έχω άδικο που λέω ότι ζούμε στο πιο ανθελληνικό κράτος που υπάρχει στον κόσμο? Όχι, και δεν σου είπε κανείς ότι έχεις άδικο. Θα πάω στην Τουρκία και σηκώσεις ελληνική σημαία στο θέατρο της Περγάμου, πιστεύω, ή της Εφέσου, πιστεύω ότι θα συμπεριφερθούν καλύτερα. Ναι. Δεν καταλαβαίνετε τι λέμε? Στον αρχαιολογικό χώρο της Ελευσίνας, πάντως, να ξέρετε, κάθε φορά που πηγαίνω εγώ μαλώνω. Μα είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Είναι φοβερό και κάποια στιγμή πέρα από τις φωνές θα πρέπει να οργανωθούμε και θα πρέπει να δούμε πώς θα μπορούμε να αντιδράσουμε απέναντι σε όλες αυτές τις σίδερες τις οποίες βιώνουμε καθημερινά. Επιτέλους είμαστε Έλληνες και ζούμε στην Ελλάδα. Τα αρχαία δεν είναι κανενός κράτους, είναι του έθνους. Το καταλάβατε αυτό? Ακριβώς. Το ξαναπώ. Ακριβώς. Τα αρχαία μας ανήκουν στο ελληνικό έθνος, όχι στο οποιοδήποτε, να μην εκφραστώ άσχημα,
Όχι, δεν χρειάζεται. Αλλά όμως εδώ ήθελα να πω το εξής. Επειδή είπαμε πριν και για τις δημοτικές αρχές, ότι δεν ασχολούνται τόσο και πολλές φορές άμα πας να πεις κάτι, και το λέω από ιδία εμπειρία, δηλαδή το έχω ζήσει άπειρες φορές, άμα πεις κάτι για τον αρχαιολογικό χώρο, για την αρχαία Ελλάδα, για την αρχαία ιστορία, έως και σε χλευάζουν, μπορώ να πω. Και σε θεωρούν γραφικό. Και σε θεωρούν γραφικό. Και δεν μπορούν να σκεφτούν το λογικό, όπως ας πούμε, θα φέρω εγώ τώρα για να το δέσω και με το άλλο το παράδειγμα τώρα το που αναφέραμε πριν, ότι ο Ομπάμα που λέγαμε διέσχισε τη μισή υδρόγειο για να είναι στον Παρθενώνα 21 έκτου. Τυχαίο, στο θερινό ηλιοστάσιο. Αλλά εμείς κατά τα άλλα, όποιον ασχολείται με αυτά, τον χλευάζουμε. Ακριβώς. Έτσι. Μάλιστα. Γιατί η ημερομηνία δεν ήταν τυχαία, δεν μπορεί να έτυχε να έρθει 21. Καλέ, έτυχε, έλα τώρα. Συμπτώσεις είναι. Δεν υπάρχει έτυχε. Έτυχε. Ότι δεν υπάρχει έτυχε. Είναι συμπτώσεις. Έτσι. Λοιπόν, εγώ θα σου πω τώρα ότι με αυτά και με άλλα, η ώρα κοντεύει 11.30 και έχει περάσει 1,5 κιόλας ώρα από την ώρα που ξεκινήσαμε εδώ τη συνομιλία μας. Το κουτσομπολιό. Λοιπόν, είναι 23 και 23 μου λέει το ρολόι. Άντε, αλήθεια. Ναι, εντελώς συμπτωματικά. Και είχαμε πει να πούμε και εφόλης της ύλης. Και δεν ξέρω αν ήθελες να πεις κάτι εσύ, να αναφερθείς. Κάντε ένα μουσικό διάλειμμα. Εμείς μουσικό διάλειμμα δεν θα κάνουμε. Εσύ μπορεί να κάνεις το ανάσες και να πάμε και σε άλλα ζητήματα. Σας μιλήσω για τα μυστήρια, αν θέλετε. Εμείς πάντα θέλουμε. Σημαντικό και τις γιορτές οι οποίες έχουμε, έτσι. Εμείς διψάμε για γνώση πάντα και εμείς και οι φίλοι συνακροατές εδώ. Θέλουμε να πούμε και για αυτό. Ωραία, και εγώ στη διάθεσή σας. Αν θες να κάνεις εσύ το διάλειμμα σου, κάνε και επέστρεψε και μίλα μας όταν επιστρέψεις. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Δώστε μου το ανάσες και επανερχόμαστε σε ένα... άλλως σε 6 λεπτά θα κάνουμε πάλι το διαφημιστικό μας, οπότε ωραία. Θα σου δώσουμε και 6 λεπτά off. Έχουμε και ένα μήνυμα από μια μαθήτριά σας. Χαιρετίζω τον τόσο αξιόλογο και σημαντικό καλεσμένο σας κύριο Μπεξή. Είχα την τύχη να τον έχω για 3 χρόνια δάσκαλο στο χώρο του ΙΧΟΡ. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τα τόσο υπέροχα μαθήματα, τις διαλέξεις και τις ομιλίες του Σαββάτου. Να είναι καλά οι καλοί μας φίλοι, να είναι καλά, την ευχαριστώ. Να σου πούμε το όνομα. Λίγοι άνθρωποι έχουν την αγάπη και το πάθος του για την Ελλάδα, με εκτίμηση Μαριάδνη. Μαριάδνη, μάλιστα, κατάλαβα. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Η οποία είναι και πιστή ακροάτριά μας. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Βέβαια. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Να σας πω, είναι πολύ ωραίο να αγωνίζεσαι για έναν πολιτισμό που είναι τόσο σημαντικός και τόσο ανθρωπιστικός, γιατί ο ελληνικός πολιτισμός δίνει απαντήσεις σε τόσα θέματα και ειδικά θέματα που άπτονται της σύγχρονης πραγματικότητας. Έτσι ακριβώς είναι. Και είναι οικουμενικός αυτός ο πολιτισμός. Είναι για όλους τους ανθρώπους του πλανήτη. Έτσι. Είναι για όλους τους ανθρώπους του πλανήτη. Πραγματικά αυτές οι αξίες. Και εδώ είναι και το όραμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Που, τι να σας πω, τι να πούμε. Δηλαδή, αν εφαρμόσουμε τη δέσμη αξιών της ελληνικότητας, όπως εκφράζονται για παράδειγμα από τα αδερφικά παραγγέλματα. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ναι. Δηλαδή, τι άλλο θέλουμε. Τα αδερφικά παραγγέλματα ήθελα να συζητήσουμε σαν τελευταία ενότητα. Ναι, δηλαδή, τα αδερφικά παραγγέλματα, τα ξέρει ο κόσμος. Ξέρει ο κόσμος τι είναι τα αδερφικά παραγγέλματα. Δεν ξέρω. Πάντως, εγώ θυμάμαι έχεις κάνει και έκδοση ενός CD, το είχα πάρει αυτό το CD. Ναι, το είχα κάνει μια πολύ ωραία έκδοση με τη βοήθεια του καλού μου φίλου του Κώστα του Σκανδάλη, που τον ευχαριστώ και δημοσίως. Είχε γίνει μια υπέροχη δουλειά πάνω στα αδερφικά παραγγέλματα. Τα οποία αδερφικά παραγγέλματα θα πρέπει να τα μαθαίνουν τα παιδιά μας σε όλα τα σχολεία. Από το δημοτικό. Αντί αυτό τι μαθαίνουν τα παιδιά. Που είναι ο οδηγός ζωής στα αδερφικά παραγγέλματα. Τα παραμύθια μιας τρανς. Αυτά διαβάζονται τώρα, δεν το ξέρεις. Τι να σας πω, δηλαδή
Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει όλοι να κάνουμε αγώνα. Ακούστε κάτι. Δεν είναι δύσκολο. Και μην περιμένουμε να το κάνουν οι άλλοι. Ας ξεκινήσουμε από το στενό μας κύκλο, ας ξεκινήσουμε από την οικογένειά μας, το φιλικό μας περιβάλλον. Μην ψάχνετε τα μεγαλεπίβολα σχέδια να αλλάξουμε τον κόσμο. Σιγά σιγά θέλει. Πάμε πρώτα απ' όλα τα παιδιά μας, τα ανήψια μας, τα εγγόνια μας, τους φίλους μας, να τους βάλουμε σιγά σιγά να καταλάβουν πού ζουνε, πόσο σημαντικός είναι ο χώρος, τι πολιτισμό είχαμε και πώς πρέπει κάποια στιγμή να γίνουμε καλύτεροι από τους προγόνους μας. Εμείς γαρδισόμεθα πολλοκάρονες, είναι ο χορός των Αθηναίων εφήβων, που λέει εμείς θα γίνουμε καλύτεροι από εσάς. Τη δε πατρίδα ουκ ελά το παραδώσω. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να κρατάμε. Δεν πρέπει να είμαστε ο καθένας να περιμένουμε τι θα κάνει ο διπλανός μας. Εμείς τι κάνουμε. Γι' αυτό λέω από τον εαυτό μας πρέπει να ξεκινήσουμε ο καθένας. Ακριβώς. Και τι κάνουμε. Μικρότατο. Δεν είναι σημασία. Μην πάμε στα μεγαλεπίβολα σχέδια. Πάμε στις μικρές καθημερινές κινήσεις αυτοβελτιώσεως και βελτιώσεως και των γύρων μας. Αν μπορούμε και αν θέλουν βέβαια, έτσι. Και χωρίς να εξαναγκάσουμε κανένα. Αυτό να ξέρετε ήταν και το θέμα της προηγούμενης Παρασκευής που κάναμε για το γνώθι αυτόν. Μπράβο, διδακτικό παράγγελμα. Τι σημαίνει το γνώθι αυτόν, έτσι. Λοιπόν, κάνε το διάλειμμά σου. Στην εφαρμογή. Βαγγέλη, κάνε το διάλειμμά σου και σε περιμένουμε πίσω. Έγινε. Ευχαριστώ. Έχουμε διάλειμμα. Έχουμε λίγα δευτερόλεπτα. Εμείς απλά είπα να κάνει ο Βαγγέλης το διάλειμμα του. Μπορεί να το θέλει να... Ναι, ωραία. Έτσι, γιατί, εντάξει, μιλάει ασταμάτητα εδώ και πόση ώρα ο άνθρωπος. Χήμαρος, έτσι. Να σου πω ότι είναι και ο εκδότης και πολύ φίλος φυσικά, εκτός από επαγγελματική σχέση, της Ντορέτας της Πέπα. Το κατάλαβα, γιατί μιλάνε πολύ παρόμοια. Παρόμοια μιλάνε, είναι στο ίδιο μήκος κύματος. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, έχουν μείνει μόλις 20 δευτερόλεπτα πριν πάμε στο τελευταίο μας διάλειμμα, που νομίζω τώρα μόνο ώρα θα παίξει. Δεν νομίζω να έχει κάτι άλλο. Και να επιστρέψουμε στο τελευταίο ημίωρο της τελική ευθεία. Ναι, για πάμε λοιπόν. Ελλάδα FM. Η ώρα είναι 11:30. Dryon. Οι πρώτες σερβιέτες στην ελληνική αγορά με ενσωματωμένη ταινία ιόντων για αντιβακτηριδιακή δράση και υπέρυθρη ακτινοβολία που ανακουφίζει από πόνους και ερεθισμούς. Από φυσικό βαμβάκι, υποαλλεργικές, 100% απορροφητικές και φιλικές προς το περιβάλλον. Χωρίς διαρροές, χωρίς οσμές, χωρίς χημικά. Οι Dryon θα γίνουν ο σύμμαχός σου στις δύσκολες μέρες του μήνα. Κάθε συσκευασία περιλαμβάνει τεστ κολπικού pH για τη διάγνωση, πρόληψη τυχόν ανάπτυξης παθογόνων οργανισμών και μολύνσεων. Σε επιλεγμένα φαρμακεία από την εταιρεία Pharmex. Ελλάδα 94,3 στα FM. Η πιο ισχυρή ομάδα του ραδιοφώνου. Εδώ είμαστε, Ελλάδα FM 94,3. Ακούτε την εκπομπή Αόρατοι Ταξιδιώτες, όπως κάθε Παρασκευή, έτσι και σήμερα. Θα ενισχύσουμε τώρα τις live εκπομπές μας μέσα από το κανάλι μας στο 02 και No Maze Paranormal Greek, όπως λέγεται, λόγω κάποιου τεχνικού προβλήματος που έχει προκύψει στο 01 Maze. Λοιπόν, εσείς μας βρίσκετε όμως και στην ομάδα μας στο Facebook Αόρατοι Ταξιδιώτες, γίνεστε μέλη, εγγράφεστε και ενημερώνεστε για όλες τις νέες εξελίξεις. Σημερινός καλεσμένος, τόση ώρα ακούτε για όσους έχουν τελευταία ανοίξει τους δέκτες τους ή έχουν συντονιστεί. Είναι ο Βαγγέλης ο Πεξής, εκδότης του εκδοτικού οίκου Εύανδρος Ιδιοκτήτης και εκδότης του περιοδικού Ιχόρ.
Μιλήσαμε για την Μάγνα Γκρέτσια, μιλήσαμε για την Αμφίπολη, μιλήσαμε για διάφορα τώρα και για και τώρα μας υποσχέθηκαν να πούμε... Τώρα στο τελευταίο αυτό το ημίωρο θα σας κάνω ένα καταιγισμό να πιάσουμε πολλά θέματα. Ναι. Ένα καταιγισμό πληροφορίας για να δείτε πόσα πράγματα δεν γνωρίζουμε ή έχουν διαστραφεί για τον ελληνικό πολιτισμό. Γιατί όπως και σε εκπομπές που έκανα στο Channel 9 τότε, τα μυστικά περάσματα, έλεγα ότι η γνώση είναι δύναμη. Άμα έχουμε γνώση, να ξέρετε ότι αυτούς που έχουν γνώση, το σύστημα δεν τους θέλει, τους φοβάται. Καλό είναι να λέμε πράγματα, να φωνάζουμε, αλλά πρέπει να τα στοιχειοθετούμε κιόλας, γιατί όταν τα στοιχειοθετούμε δεν μπορούν να μας κάνουν τίποτα. Βρίσκονται στη γωνία και είναι σάκος του box, κυριολεκτικά. Γιατί τι κάνουμε, δημιουργούμε ερωτήματα. Έτσι λοιπόν, πρέπει να σας πω, θα σας δώσω παράδειγμα το βιβλίο μου. Το βιβλίο που έχω γράψει, όλα αυτά τα χρόνια έχω γράψει ένα βιβλίο. Προσέξτε. Δεν γράφω βιβλία κάθε μέρα. Δεν κάνουμε βιβλία που κάνουμε copy-paste για να βγάλουμε βιβλία. Δεν βγαίνουν τα βιβλία. Ένα βιβλίο για να βγει θέλει πάρα πολύ δουλειά. Όλα αυτά τα χρόνια που είναι πάνω από 35 χρόνια έχω βγάλει ένα μόνο βιβλίο. Είναι αυτό που ονομάζεται «Η άγνωστη αρχαία Ελλάδα και τα μεγαλουργήματα των προγόνων μας». Και αυτό το έχω βγάλει από τον Ευρωτικό μας οίκο, όπου μέσα υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που πιάνω όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία είναι αμφιλεγόμενα. Παράδειγμα, ότι οι Ρωμαίοι είναι Έλληνες και έχω ένα κεφάλαιο του βιβλίου, είναι όλα τα στοιχεία αυτά που δείχνουν τα δρομολόγια που πηγαίναν οι Έλληνες στην Ιταλική Χερσόνησο και από πότε την απικίζουνε. Και αυτό συνδέεται και με το πρώτο θέμα. Έχω φωτογραφίες σπάνιες από μικυναϊκά στην Ιταλία, από τη δεύτερη χιλιετία τουλάχιστον. Έχω φωτογραφίες μέσα στο βιβλίο αυτό, από ταφικό κύκλο που είναι ίδιος με τον ταφικό κύκλο των Μικηνών, που μας τον έχουν κρύψει. Όλα τα στοιχεία. Ένα αυτό. Υπάρχει ένα άλλο θέμα για τον υπόγειο Παρθενώνα. Πολύ μεγάλο. Ξέρετε ότι ο Παρθενώνας έχει από κάτω θεμέλια ύψους 11 μετρών. Ναι. Έχω βάλει τις φωτογραφίες μέσα, οι οποίες οι φωτογραφίες είναι από τις ανασκαφές του προηγούμενου αιώνα. Είναι αυθεντικές φωτογραφίες. Ναι, από εκεί βγαίνανε και οι ιέρειες κάτω και γινόντουσαν τα... Βέβαια. Μα εσείς ξέρετε κανένα σπίτι να γίνεται χωρίς θεμέλια και χωρίς υπόγεια? Και οι υπόγειοι χώροι, και αυτή τη στιγμή μας το κρύβουνε, οι ναοί μας είχαν υπόγειους χώρους, που ήταν, όπως είπες πολύ σωστά η Ιωνα, χώροι τελετουργιών, ειδικά προς τις χθόνιες οντότητες. Και αποδεικνύω σε αυτό το κεφάλαιο του βιβλίου μου, με πολλές φωτογραφίες μέσα άγνωστες, ότι από κάτω υπάρχει από τον Παρθενώνα υπόγειος χώρος. Επιτέλους. Ναι. Και δεν είναι φανταστικό. Όχι, ένα άλλο θέμα που έχω μέσα στο βιβλίο... Μα και στη βάση του Παρθενώνα υπάρχει κάτω, όχι του Παρθενώνα, του βράχου έτσι, του Παρθενώνα, υπάρχει και εκκλησάκι που είναι είσοδος ουσιαστικά από εκεί. Το έχουν κλείσει τις Αγίας Παρασκευής με σίδερα. Έβγε, ακριβώς έτσι. Αυτά είναι γνωστά στους ερευνητές, ας πούμε, γιατί όσοι δεν είναι ερευνητές δεν πρόκειται να μάθουν τίποτα. Και είναι καλό να τα στοιχειοθετούμε αυτά. Όπως επίσης έχω ένα άλλο ειδικό κεφάλαιο, γιατί το βιβλίο αυτό που έχω γράψει, η άγνωστη αρχαία Ελλάδα και τα μεγαλουργήματα των προγόνων μας, είναι χωρισμένο σε κεφάλαια. Έχω τη μούμια του Αγαμέμνονα. Πρώτος εγώ την έβγαλα τη μούμια του Αγαμέμνονα στο ευρύ κοινό. Και έχω όλα τα στοιχεία. Το ξέρουν αυτό οι φίλοι και οι φίλες, ότι είχε βρεθεί μούμια την οποία δυστυχώς από ό,τι φαίνεται την έχουν καταστρέψει, και έχω στείλει και επιστολή που την έχω μέσα προς τον
διευθυντή του Αρχαιολογικού Μουσείου τότε, που του ζητάω να μας πει πού είναι η μούμια και του στοιχειοθετώ ότι υπάρχει μούμια. Καταλάβατε? Απάντηση πήρες, Βαγγέλη μου? Σαφώς και πήρα απάντηση. Και την απάντηση τη βάζω μέσα στο βιβλίο. Ήταν ο κύριος Καλτσάς, ο κύριος Νίκος Καλτσάς. Και βεβαίως πάνω στην απάντηση του εξηγώ πως δεν μου δίνει καμία απάντηση. Δεν απάντησε αυτή που δίνει. Αυτό το βιβλίο, σας λέω, είναι ένας πραγματικά έχει απίστευτα θέματα μέσα. Και ένα βιβλίο που είναι, για να δω πόσες σελίδες, είναι 300 σελίδες, 297, και μέσα σε αυτές είναι θέματα που θα κάλυπταν 2.000, γιατί είναι γραμμένο πάρα πολύ συμπυκνωμένα. Ή το άλλο το θέμα που έχω μέσα στο βιβλίο για τα ταξίδια των Ελλήνων, την ναυσιπλοεία, η οποία ναυσιπλοεία με τα τελευταία ευρήματα τοποθετείται πριν 12.000 χρόνια. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Έχουμε τα ευρήματα του φράχτη και έχουμε τα ευρήματα, και αυτό σας είπα, θέλω να μιλάω τεκμηριωμένα. Και όταν μιλάμε, να πούμε εδώ τώρα το background της λογικής που πρέπει να έχουμε, τις σκέψεις, έτσι, εμείς, όταν λέμε ότι πριν από 12.000 χρόνια υπήρχε ναυσιπλοεία, σημαίνει ότι χρειάστηκαν άλλα χιλιάδες χρόνια. Μπράβο. Για να φτάσει ο πολιτισμός να φτιάξει ναυσιπλοεία τέτοιου επίπεδου. Ακριβώς, είναι πολύ σωστή η παρατήρηση. Γιατί χρειάζεσαι πριν την τεχνογνωσία για να βγει στην ανοιχτή θάλασσα. Όπως ο Όμηρος δεν ξύπνησε ένα πρωί από εκεί που έκανε ο άνθρωπος στη σπηλιά και έγραψε την Ιλιάδα και την Οδύσσεια. Ακριβώς. Έτσι, πρώτα γράφει ο άλλος αρνάκι άσπρο παχύ της μάνας του καμάρι και μετά φτάνει να φτιάχνει ομηρικά έπι. Ακριβώς. Όπως επίσης ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι είναι αυτό που οι Έλληνες ότι φτάσανε στην Αμερικάνικη Ήπειρο. Βέβαια, ναι. Έχει κάνει και μια εκπληκτική δουλειά ο φίλος μου ο Μινάς ο Τσεκρετζής πάνω σε αυτό, το έχει τεκμηριώσει απίστευτα. Ναι, με τους Μινωίτες, και μάλιστα αναφέρεται ότι έχουν κάνει και ταξίδι δια αέρος, έτσι. Είναι και αυτό. Και το περιγράφει και ο Πλούταρχος. Ναι. Και όπως επίσης το εκπληκτικό έργο που έχει κάνει ο δόκτωρος ο Κωνσταντίνος Χατζηγιαννάκης, ο αγαπημένος μου φίλος, και με το απίστευτο έργο που έχει κάνει για την εξάπλωση των Ελλήνων πελασγών σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Μέχρι και στην ίσο του Πάσχα. Ναι. Και μάλιστα το βιβλίο του, μαζί με τον κύριο Βερικό, τον Σταύρο του Βερικό, έχουν κάνει ένα εκπληκτικό έργο. Και έχουμε εκδώσει και 3 βιβλία του Αϊνού, που είναι πολύ σημαντικό. Αϊνού, το ταξίδι, δηλαδή τους Έλληνες, τους Ιάπωνες, ναι. Ιάπωνες. Είμαστε οι μοναδικοί που βγάλαμε τέτοιο βιβλίο με πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Βαγγέλη, τώρα θα σου το πω δημοσίως εγώ αυτό βέβαια, αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να βρεις πώς μπορείς να επανεκδώσεις το βιβλίο του Κωνσταντίνου του Γεωργανά. Ο Αϊνιστός ο Κωνσταντίνος. Ναι. Αλλά αυτό για τους Αϊνού, του κ. Βερικού και του κ. Χατζηγιαννάκη είναι ένα κόσμημα. Αϊνού, η πελασγή της Ιαπωνίας. Όπως επίσης οι υπερβόρειοι Έλληνες, η κατάρρευση της Ινδοευρωπαϊκής θεωρίας των Ινδίων. Όπως επίσης το βιβλίο «Η Πελασγική Ασία» που εκδώσαμε σχετικά πρόσφατα, που έχει όλους τους λαούς, είναι του δόκτωρου του Κωνσταντίνου Χατζηγιαννάκη, που έχει όλους τους λαούς της Ασίας, οι οποίοι οι λαοί είναι ελληνογενείς, είναι πελασγοί. Εκπληκτικές έρευνες. Σε αυτό λοιπόν το βιβλίο το δικό μου έχω το πρώτο κεφάλαιο, η Ατλαντίδα, όπου αποδεικνύω με στοιχεία ότι η Ατλαντίδα, όσο και αν αυτό ακούγεται περίεργο, ταυτίζεται με τη Μινωική Κρήτη και ότι οι Μινωίτες είχαν φτάσει στην Αμερική. Με στοιχεία όλα αυτά που σας λέω, έτσι. Ναι. Ή πάλι ένα άλλο κεφάλαιο που έχω μέσα είναι ο άγνωστος υπερβόρειος πελασγικός απικισμός, όπου εξηγώ, με συγχωρείτε, πως φεύγουν από τη Θεσσαλία κυρίως για να πάνε από τη Μαγνησία, Θεσσαλομαγνησία, για να φύγουν και να πάνε στην Βόρεια Ευρώπη με στοιχεία και να φτιάξουν το Stonehenge και άλλα. Έχουμε φωτογραφίες, έχουμε ταμενίες
και άλλα μνημεία. Και ένα άλλο κεφάλαιο πολύ σημαντικό είναι, που επίσης πρώτος το έβγαλα, οι πυραμίδες της Κίνας. Και ότι οι πυραμίδες στην Κίνα, και αυτό είναι, άμα θέλετε κάνουμε και ολόκληρες εκπομπές για το καθένα από αυτά τα θέματα, οι πυραμίδες στην Κίνα έχουν καταγωγή από το Αιγαίο. Διότι βρεθήκανε μούμιες που ψάξανε, τις έχω φωτογραφία μες στο βιβλίο της μούμιες αυτές, που ψάξανε τα υφάσματά τους, τα αναλύσανε και είδε ότι το ύφασμα αυτό ήταν από ευρωπαϊκό χώρο, από μεσογειακό να το πούμε καλύτερο. Και τα χαρακτηριστικά τους ήταν μεσογειακά, δεν ήταν κινέζικα. Έτσι. Εντάξει, και τι άλλο να σας πω. Αυτό το βιβλίο, αν κάποιος φίλος ή φίλη της εκπομπής θέλει να το αποκτήσει, μπορεί να το αποκτήσει από τις εκδόσεις μας, εκδόσεις Ευάνδρος, ή να πάρει τηλέφωνο στο 210-3840 για να μπορέσουμε να τον προμηθεύσουμε, να την προμηθεύσουμε με αυτό το βιβλίο, και βεβαίως και ό,τι άλλο θέλει από τις πολύ σημαντικές εκδόσεις που έχουμε κάνει, με αυτά τα βιβλία επίσης που σας προανάφερα και άλλα πολλά για τα μυστήρια. Κοίταξε, θα μιλήσουμε, να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε κάτι, να το ανακοινώσουμε, να κάνουμε ένα πακέτο, να μπορούν ο κόσμος, οι φίλοι μας εδώ της εκπομπής, να πάρουν κάτι σε μια ειδική τιμή από σένα. Βεβαίως, είναι διατεθειμένος. Προτείνεις εσύ αυτό, εγώ προτείνω να κάνεις και κάτι ειδικό. Έτσι. Είμαι διατεθειμένος να το κάνω. Γιατί να ξέρετε ότι έχουμε κοινό το οποίο είναι πολύ ψαγμένο, δεν είναι το κοινό μας, είναι και διαβαστερό. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο και ειδικά και συλλογικά. Και υπάρχουν και οι έρευνες της κυρίας Μήτρου, της φιλολόγου, το μαθαίνω, γράφω και αρχαία ελληνικά που έχουμε βγάλει, που το έχουμε κάνει για όποιον θέλει να μάθει αρχαία ελληνικά. Πολύ σημαντικό. Η ορθική ύμνη, ένα τεράστιο βιβλίο, φτάνει τις 600 σελίδες, που έχουμε ανάλυση όλων των ορθικών ύμνων, λέξη προς λέξη, πάντα της κυρίας Μήτρου. Μάλιστα. Ενδιαφέροντα πράγματα ακούω. Κοιτάξτε να δείτε, να σας πω. Αυτό που θέλω είναι να κρατάμε μία ποιότητα σε ό,τι κάνουμε και να βγάζουμε έργο. Και το έργο αυτό να είναι ουσιαστικό. Γιατί τα βιβλία, και πρέπει να το πούμε αυτό, να το καταλάβει ο κόσμος, είναι καλό το ίντερνετ, είναι καλό το διαδίκτυο, αλλά τα βιβλία είναι βιβλία. Τα βιβλία μένουν για πάντα. Και τα βιβλία τα παίρνεις τώρα, τα βάζεις στη βιβλιοθήκη για να μπορείς ανά πάσα στιγμή να τα ανασύρεις, δεν χρειάζεται να το διαβάσεις με την πρώτη, να τα έχεις, γιατί χάνονται τα βιβλία. Και όχι μόνο αυτό, τα βρίσκουν τα παιδιά σου και οι επόμενοι μπροστά από σένα. Μα εκεί θα πήγαινε μετά, διότι αυτό είναι η κληρονομιά που θα βρεις τα παιδιά σου. Και ειδικά τώρα που το διαδίκτυο έχει και πάρα πολύ σαβούρα μέσα, είναι καλό, αλλά έχει και πάρα πολύ σαβούρα. Θα πρέπει να έχουμε πηγές, θα πρέπει να έχουμε στοιχειοθέτηση σωστή, για να μπορέσουν οι επόμενες γενιές να το προχωρήσουν περισσότερο από ότι εμείς. Αυτό. Ωραία. Ξαναλέω το τηλέφωνο, αν θέλει κάποιος και από αύριο ακόμα να πάρει, είναι το 210-3840-676. Είναι πολύ πιθανό να απαντήσω κι εγώ ο ίδιος, γιατί βρίσκομαι εδώ, λατρεύω αυτό που κάνω, έτσι, και θέλω όσο μπορώ να δίνω, το ξέρετε και εσείς, ειδικά εσύ Ιωνα, που τόσα χρόνια γνωριζόμαστε, ξέρεις ότι θέλω να δίνω γνώση και θέλω να δίνω πληροφορίες και ταυτόχρονα να έχουμε ελπίδα για το μέλλον. Δεν έχουμε τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει. Γι' αυτό και εγώ σου ζητάω, γιατί αυτό που σου λέω τώρα, να κάνεις κάτι ειδικό, να δούμε τι θα βάλουμε μέσα. Δηλαδή αυτά που είπες όλα είναι ενδιαφέροντα, και να δώσουμε κάτι σε μια πολύ προνομιακή τιμή. Και η χώρ μπορούμε, που τα χώρ είναι ένας θησαυρός. Ωραία. Εγώ θέλω να, ούτως θα πιούμε καφέ, είπαμε μήπως πιούμε καφέ και αύριο. Θα πούμε βέβαια. Οπότε θα το συζητήσουμε από κοντά. Το ΙΧΟΡ είναι 22 χρόνια, είναι η εγκυκλοπαίδεια του αναγεννόμενου ελληνισμού το ΙΧΟΡ, με απίστευτα άρθρα μέσα. Έτσι, οπότε μπορούμε να δώσουμε στους φίλους και στις φίλες πάρα πολύ υλικό. Πάρα πολύ υλικό. Και ό,τι ενδιαφέρει τον καθέναν βέβαια, εντάξει. Βέβαια. Λοιπόν. Και κάποια στιγμή, άμα θέλετε, να κάνουμε και μια εκπομπή για τα μυστήρια. Για τα μυστήρια, τα μυστήρια θέλω πάρα πολύ να κάνουμε. Το ξέρετε, εμένα πάντα μου αρέσουν τα μυστήρια. Γιατί είμαι μυστήριος. Και μ' αρέσουν, ξέρεις γιατί βρίσκω πολλά κοινά
σε μυστήρια τα οποία μπορεί να είναι αρχαία μέχρι και στις σύγχρονες θρησκείες που τρέχουν σήμερα, ας πούμε. Ναι, βεβαίως. Οπότε βλέπεις τη μετεξέλιξη που υπάρχει μέσα στον χρόνο αυτών των διαχρονικών αξιών που δεν χάθηκαν γιατί ήταν αξίες τελικά. Ακριβώς. Δεν ήταν σύμβολα, ήταν αξίες. Το νόημα είναι να μην μείνουμε σε κάτι που είναι παρελθοντολογικό και να μείνουμε εκεί, ούτε να το αναπαράγουμε στήρα. Θα πρέπει να το βάλουμε στη δική μας πραγματικότητα. Αυτό είναι το σημαντικό. Δηλαδή, στα βιβλία που έχω βγάλει για τα μυστήρια, και προσέξτε τι κάνουμε, τα μυστήρια τα σεβόμαστε. Κρατάμε αυτά που έχουν αποκαλυφθεί, αλλά εμπολής είναι άγνωστα. Γιατί η ελληνική γραμματεία και η λατινική, γιατί τη λατινική γραμματεία την έχουμε υποτιμήσει. Να ξέρετε ότι υπάρχουν διαμάντια μέσα στη λατινική γραμματεία, γιατί διέσωσαν πάρα πολλά από την ελληνική αρχαιότητα και συνέχισαν την ελληνική αρχαιότητα. Εγώ άκουσα αυτά από την Ντοάιδα την Πέπα που είχε γράψει για τον Τάγη, που είναι από τον στα λατινικά γραμμένο, έτσι. Ο Ρέτη έχει κάνει ένα εξαιρετικό έργο, ειδικά και το τελευταίο αυτό που παρουσιάσατε, το έργο οι τελευταίοι χρησμοί και προφητείες, είναι συγκλονιστικό και μπαίνει στο σήμερα και στο αύριο. Και ο Τάγης που λες τώρα, ο Τάγης που είναι το βιβλίο των Διοξηνιών, αυτό αναφέρεσαι, ναι. Φοβερό έργο της Ντορέτας. Εμένα αυτό μου άρεσε πάρα πολύ και θέλω πάρα πολύ. Ναι. Είχα τη χαρά και την τιμή να το εκδώσω. Αυτό δηλαδή, να σου πω, είναι ένα πράγμα που το θέλω να το έχω στη βιβλιοθήκη μου οπωσδήποτε. Θα τα πούμε από κοντά, θα έρθω από εδώ, είναι δεδομένο. Και τα άλλα που έχουμε βγάλει τα ορφικά μυστήρια. Ένα τεράστιο βιβλίο. Ο ορφικός βίος και οι λατρευτικές τελετουργίες του ορφικού ορφισμού. Άγνωστα πράγματα. Όπως τα διονυσιακά μυστήρια. Αυτό είναι βιβλίο, το καθένα είναι βιβλίο. Ορφικά μυστήρια, διονυσιακά μυστήρια, καβύρια μυστήρια της Αμοθράκης, μυστήρια της Ανδανίας. Που τι είναι τα μυστήρια της Ανδανίας? Τα μυστήρια της Ανδανίας είναι τα άγνωστα ελευσίνια μυστήρια της Μεσσηνίας. Άγνωστο. Και έχουμε βγάλει και τα περί ελευσινίων μυστηρίων. Σε αυτό τι κάναμε? Πήραμε όλα όσα έχουν διασωθεί, τα αναλύσαμε, τα καταγράψαμε μέσα από τα κείμενα της αρχαίας ελληνικής και της λατινικής και της μεσαιωνικής γραμματείας. Και τα βάλαμε σε ένα βιβλίο. Είναι όλα συγκεντρωμένα. Έτσι. Δεν έχω βάλει και άλλα βιβλία βέβαια. Πάμε στο κομμάτι το μυστηριακό, όπως τα μυστήρια των αναστάντων θεών των Ελλήνων, Αδόνιδος, Άτιδος, Οσύριδος, Διονύσου και Περσεφωνής. Έτσι. Γιατί πρέπει να κάνουμε ποιοτικά πράγματα. Το μέλλον θέλει να έχουμε στοιχεία, όχι να πετάμε πυροτεχνήματα. Καλά, τώρα μου ήρθε μια πιο καλή ιδέα. Για όσους είναι στην Αττική, να κανονίσουμε να κάνουμε μια συζήτηση στο χώρο σου. Νομίζω ότι έχεις εσύ σαν αμφιθέατρο κάτι, Σαφώς και έχω. Έτσι σαν χώρο, ας πούμε, ομιλιών και τα λοιπά. Μπορούμε να κάνουμε μια ομιλία, βεβαίως. Οπότε μπορούμε θα το οργανώσουμε, θα τα πούμε αυτά. Να το οργανώσουμε και να το ανακοινώσουμε από το ραδιόφωνο. Βεβαίως. Και χωρίς χρέωση, έτσι, το λέω από τώρα. Με μεγάλη μου χαρά, δεσμεύομαι. Έτσι. Εμείς, κοίταξε, τουλάχιστον εγώ, εντάξει, για όλες και όλους, βέβαια. Αντιλαμβάνομαι και σέβομαι ότι κάποιος μπορεί να κάνει ένα έξοδο προσωπικό, έστω και αν αυτό είναι το ρεύμα του ή οτιδήποτε άλλο, αλλά προσπαθούμε για όλους και όλους. Ναι, όσο μπορούμε να δώσουμε κίνητρο στον κόσμο και φως. Βεβαίως, μα αυτό θέλω να κάνουμε. Και να μιλήσουμε για όλα, να αναλύσουμε πράγματα και να έχουμε μια όμορφη επικοινωνία. Γιατί μας λείπει επικοινωνία, είμαστε άνθρωποι. Αυτό. Ωραίο και, το διαδίκτυο. Και να γνωριστούμε από κοντά έτσι και με τους φίλους. Βέβαια, πρέπει να γνωριζόμαστε γιατί είμαστε άνθρωποι. Δεν πρέπει να χάσουμε την ανθρωπιά μας. Η ανθρωπιά είναι το πιο σημαντικό, ειδικά τους δύσκολους καιρούς που έρχονται. Πρέπει να διατηρήσουμε την ανθρώπινη επαφή. Προσπάθησαν να μας το κόψουν αυτό τα τελευταία χρόνια. Ειδικά τα χρόνια αυτά του Ακριβώς. Αποτύχαν παταγωδός όμως. Να σου πω παταγωδός. Και τώρα ο κόσμος καταλαβαίνει όλο και περισσότερο, κάθε μέρα που περνάει, ότι υπήρχε ένα σχέδιο εδώ. Λοιπόν, κοίταξε, έχουν μείνει 8 λεπτά τώρα στα σχέδια αυτά. Να μας πεις κάτι άλλο, τα δικά σου τα σχέδια, γιατί ξέχασα να σε ρωτήσω
Ναι. Για αυτό το οποίο ετοιμάζεις πηγαίνω, έρχεσαι συνέχεια Αρκαδία. Δεν λέω Τι για ετοιμάζεις εκεί τώρα? Όποτε σε παίρνω μου λες πάω Αρκαδία, πάω Αρκαδία, πάω Αρκαδία. Θα μας πεις τι ετοιμάζεις? Η Αρκαδία είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Δεν είναι μόνο χώρος Αρκαδία. Είναι αυτό που συνδέεται με το καλούμενο αρκαδικό ιδεώδες. Είναι αυτό που έχει κάνει απίστευτο έργο ο Γιάννης ο Σπυρόπουλος πάνω σε αυτό. Ο καλός μου ο φίλος. Πάνω στο αρκαδικό ιδεώδες. Όπου το αρκαδικό ιδεώδες είναι αυτό που ουσιαστικά προετοιμάζει την αναγέννηση. Και είναι η επαφή του ανθρώπου με τη φύση, που την έχουμε χάσει και τη χάνουμε και πρέπει να την ξαναβρούμε, και η αναγέννησή του μέσα είναι ολόκληρο. Το αρκαδικό κίνημα έχει μια τεράστια βάση που πρέπει να ξαναβρούμε, με λίγα λόγια, την επαφή με τη φύση και την επαφή με τον άνθρωπο και ταυτόχρονα τη γνώση. Αν θέλεις, σου δίνω μια πρώτη ιδέα μέσα από αυτό που σου είπα. Ναι. Έτσι. Γίνεται κάτι καλό. Κάτι καλό. Δεν μας λες τι γίνεται πάλι? Θα έρθει η ώρα, Έκπληξη. όταν είμαστε έτοιμοι, που θα το ανακοινώσουμε. Βεβαίως. Εντάξει. Δεν θέλω να σε πιέσω δημοσίως περισσότερο. Θα τα πούμε από κοντά λοιπόν. Πίσω ότι δουλεύω στρατηγικά όλα αυτά τα χρόνια και αποτελεσματικά θέλω να πιστεύω, να βγαίνουν αποτελέσματα, να μην πάμε σε μεγαλοστομίες και κάνουμε αυτό. Πάμε σιγά σιγά, χαμηλά το κεφάλι και να εργαζόμαστε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και κάτι πολύ σημαντικό, να μην κατηγορούμε ο ένας τον άλλον, να μιλάμε όμορφα. Είναι πολύ ωραίο να βλέπεις κάτι καλό και να λες μπράβο του αυτού που το κάνει. Έτσι. Μπράβο σε όποιον προσφέρει. Έτσι. Πρέπει να ανοίξουμε την καρδιά μας λίγο. Δεν μπορούμε να προχωράμε, γιατί δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια το έχω βιώσει και εγώ και εσύ αυτό το πράγμα, έτσι. Υπάρχει μια μιζέρια. Πρέπει να διώξουμε τη μιζέρια. Υπάρχει και κάποια κριτική πάντα, την οποία εμείς δεν δεχόμαστε, δεν δίνω και σημασία, εγώ προχωρώ παρακάτω. Ναι, το έχεις βιώσει, Ιωνα μου, όλα αυτά τα χρόνια. Όποιος προσφέρει κάτι, να το χειροκροτούμε. Να είναι καλό και να το χειροκροτούμε. Πρέπει να το κάνουμε επιτέλους. Είμαστε πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ασχολούμαστε με αυτό. Και πρέπει κάποια στιγμή να ενώσουμε δυνάμεις. Δεν γίνεται άλλο πια. Έτσι. Ζούμε σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Και το βλέπουμε αυτό και τα τελευταία χρόνια το είδαμε ακόμα περισσότερο. Ναι. Έτσι. Αυτό είναι αλήθεια. Ίσως επεκταθήκαμε σε πολλά ζητήματα, αλλά νομίζω πως ήταν αναγκαίο να το κάνουμε. Καλά κάναμε. Ναι. Έτσι δεν είναι, έτσι. Ναι. Λοιπόν, εδώ κάπου φτάνουμε στο τέλος βέβαια. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι ακόμα πριν κλείσουμε. 11:55 είναι για την ακρίβεια. Κάντε μια τελευταία ερώτηση. Θες να κάνεις, Δανάη, κάποια ερώτηση τελευταία? Δεν θέλω να κάνω ερώτηση. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να κάνουμε μια εκπομπή οπωσδήποτε για τα μυστήρια. Ωραία, ας μείνουμε εκεί είναι λοιπόν. Σίγουρο αυτό. Ωραία. Και η ιδέα του Ιωνός ήταν ωραία. Μου άρεσε που εμείς που κάναμε τώρα αυτό που είπατε τώρα, ότι επεκταθήκαμε σε πολλά. Ήταν πολύ ωραίο, γιατί έτσι βλέπουμε πως απλώνεται παντού όλο αυτό και που όλα είναι όλα συνδέονται. Συνδεδεμένα. Δεν γίνεται να αποκόπτεις κάτι. Όλα συνδέονται. Ωραία, Βαγγέλη. Και θέλω να γνωρίσω και από κοντά τους φίλους και τις φίλες, τους ακροατές και τις ακροάτες εκπομπής. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Θα το βγάλουμε ανακοίνωση, μη σε νοιάζει, και μέσα από το κανάλι. Αυτό, η επαφή, από κοντά επαφή είναι πολύ σημαντικό. Αυτό, να μην τη χάνουμε. Έτσι. Ωραία. Πρέπει να το κάνουμε για πολλούς λόγους και για αυτά που έρχονται στο μέλλον. Έτσι. Η Ντορέτα τα είπε, η Ντορέτα η Πέπα σας τα είπε στην εκπομπή. Ναι. Έτσι, πρέπει να βρεθούμε. Και για τους φίλους και τις φίλες που θέλουν να πάρουν γνώση, είμαστε εδώ. Όποιος θέλει, βέβαια. Όποιος θέλει, στο 210-38-46-76 καθημερινά μπορεί να καλεί και να με ρωτάει, να μας ρωτάει. Και ό,τι ερώτηση έχει και τα λοιπά. Εδώ, τα βιβλία μας και όλο το έργο που γίνεται. Να είμαστε όλοι σε επικοινωνία. Ακριβώς, Δανάη μου. Σε ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ εσάς για τη φιλοξενία και ευχαριστώ και τους φίλους, τις φίλες ακροάτες και ακροατές για το ότι μείνανε μαζί μας αυτές τις 2 ώρες.
Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσύ, να ευχαριστούμε είστε πολύ. καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ήταν χήμαρος σήμερα. Εντάξει, είπαμε και πολλά πράγματα. Δεν είπαμε. Ωραία, ας φτάσουμε και εμείς εδώ κάπου στο τέλος της εκπομπής μας. Ναι. Τι, κάτι ετοιμάζεις εσύ εκεί πάλι? Όχι, εγώ το τραγούδι θα παίξω ούτως ή άλλως, το τραγουδάκι. Λοιπόν, καλό βράδυ λοιπόν σε όλους. Ευχαριστούμε που για άλλη μια φορά περάσατε ένα βράδυ της Παρασκευής εδώ μαζί με εμάς. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλό Σαββατοκύριακο. Τα λέμε, εγγραφή και like στο κανάλι μας. Την άλλη Παρασκευή. 02 Maze. Έτσι.